Φίλες και φίλοι συνδρομητές, γεια σας από το Εθνικό Στάδιο Ιωαννίνων Ζωσιμάδες, όπως ονομάζεται. Τιμώντας τους μεγάλους ευεργέτες από τούτον εδώ τον τόπο, από την όμορφη πρωτεύουσα της Υπήρου, τα Γιάννενα. Εδώ που ο ΠΑΣ υποδέχεται τον Ολυμπιακό στο πλαίσιο της 11ης αγωνιστικής, σε ένα παιχνίδι με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και για τις δύο πλευρές, τόσο για τους γηπεδούχους που αγωνίουν πλέον να ξεφύγουν από την γραμμή τη διαχωριστική που βρίσκονται αυτή τη στιγμή ακριβώς από πάνω της, δηλαδή από τη ζώνη του υποβιβασμού. Είναι μόλις τον ένα βαθμό μπροστά από τον Ατρόμητο, το Λεβαδιακό που έχασε στη Ξάνθη και έχει 8, και τον Ουραγό Πανθρακικό. Ο ΠΑΣ είναι με 10 βαθμούς μαζί με τη Λάρισα και βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι κάθε παιχνίδι πλέον θα αντιμετωπίζεται και μέχρι το τέλος σεζόν ως ιδιαίτερα σημαντικό για την ομάδα των Ιωαννίνων. Στην άλλη πλευρά βέβαια υπάρχει ο Ολυμπιακός που, ερχόμενος από το στραβοπάτημα της προηγούμενης αγωνιστικής, στην ισοπαλία παραχώρησε με 1-1 στο Καρεσκάκι στον φιλοξενούμενο Ηράκλη, έχει μείνει 2 βαθμούς πίσω από τον Παναθηναϊκό και είμαστε ακριβώς μια εβδομάδα, για την ακρίβεια 8 μέρες, αφού θα γίνει Κυριακή το μεγάλο ντέρμπι, πριν από το μάτς του Καρεσκάκης ανάμεσα στον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι, ένα ντέρμπι κορυφής, στο οποίο όμως ο Ολυμπιακός, για να κάνει το καθοριστικό βήμα που θα του δώσει το δικαίωμα να πάει επί ίσης όρης με τον αντίπαλό του, αν αυτό στραβοπατήσει, ή σε απόσταση τέτοια που με νίκη να το ξεπερνάει, αν νικήσει και ο Παναθηναϊκός αύριο στο ΆΚΑ, πρέπει να περάσει από εδώ, από τα Γιάννενα. Και δεν είναι καθόλου εύκολο το έργο των Ερυθρόλευκων, όχι μόνο λόγω της δύναμης που έχει στην έδρα του ο ΠΑΣ και του κόσμου του που σήμερα είναι στο πλευρό του για να τον στηρίξει αυτό το μεγάλο παιχνίδι, αλλά κυρίως λόγω των πάρα πολλών απουσιών που έχει ο ίδιος ο Ολυμπιακός. Οι συνθέσεις των δύο ομάδων, ξεκινώντας για τα Γιάννενα. Τερματοφύλακας είναι ο Ελευθερόπουλος, που παίζει για πρώτη φορά στο πρωτάθλημα απέναντι στην ομάδα που τον ανέδειξε από την ημέρα που έφυγε και μετά. Ο Ντάσιος θα παίξει δεξιά, με αριστερά τον Βάντερσον, τον Βραζιλιάνο, που ήρθε από τη Σιένα φέτος στον ΠΑΣ. Κεντρικό αμυντικό δίδυμο Μαϊστόροβιτς Κότσιος. Εδώ έχουμε και την ιδιαιτερότητα των παικτών που δεν έχουν χάσει παιχνίδι, αλλά θα τα πούμε αυτά παρακάτω. Στον άξονα ο Μενδρινός με τον Παλάφα και τον Κανακούδη. Ο Μενδρινός λίγο πιο μπροστά από τους άλλους δύο. Με τον Τζάνι στη δεξιά πτέρυγα, τον Τιμπαλά αριστερά και στην κορυφή τον Σαϊτιώτη. Ο ΠΑΣ που έχει Ζαφυρόπουλο, Κούσα, Κοντοκουλίδη, Ανδράλα, Μπουχάν, Μπακαγιώκο και Γεωργιάδη στον πάγκο. Εδώ οι δύο αρχηγοί, Ντάσιος και Νικοπολίδης, έχοντας στη μέση τους τον Νταλούκα, το διαιτητή του αγώνα, που με βοηθούς του Σαραϊδάρη και Ευθυμιάδη θα διευθύνουν το μάτς. Ο Ολυμπιακός λοιπόν, ο Ολυμπιακός των πολλών απουσιών, νοσοκομείων ο θρύλος, όπως θα μπορούσε κανείς χαριτολογώντας να πει για τους Ερυθρόλευκους. Νικοπολίδης τερματοφύλακας, Γκαλίτσιος δεξιά με τον Ραούλ Μπράβο αριστερά, τον Ζεβλάκοφ με τον Μέλμπεργκ στο κέντρο άμυνας, τον Ντουντού με τον Μαρέσκα και τον Στολτίδη στον άξονα, όπως βλέπετε, έχοντας δεξιά τον Σαϊρή, αριστερά τον Όσκαρ και στην κορυφή τον Μήτρογλου, και οι δύο ομάδες ένα 4-5-1 που, πάντως έχοντας επιθετικογενείς ακραίους, μπορεί να μετατραπεί σε 4-3-3 όποτε θα βγαίνουν μπροστά. Ενός λεπτού σιγή πριν από τη σέντρα του αγώνα, στη μνήμη του Ντενίγκρις, του Αντώνιο Ντενίγκρις, του Μεξικανού σέντερφορ, 31χρονου, που έφυγε από τη ζωή τις προηγούμενες μέρες και θρηνεί όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι και η κατάνοιξη με την οποία στάθηκε ο κόσμος τηρώντας αυτή την σιγή του ενός λεπτού είναι τιμή στη μνήμη ενός παιδιού που έφυγε σε τόσο μικρή ηλικία, ενός ενεργεία ποδοσφαιριστή που καλά δεν προλάβαμε δυστυχώς να τον απολαύσουμε στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Μεξικανός που έχασε με προβλήματα καρδιακά τη ζωή του και που βέβαια βήθησε στη θλίψη όχι μόνο τον κόσμο της ΑΕΛ, αλλά και όλους όσοι ασχολούνται με το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Δαλούκας που επιστρέφει σε αγώνα τη Super League μετά τις 23 Ενάτου, το Derby ΑΕΚ Ολυμπιακού 1-2 στο ΆΚΑ. Για 2 μήνες περίπου δεν σφύριξε σε παιχνίδι της Super League. Ο Ολυμπιακός με τις πάρα πολλές ελλείψεις, τις έλεγε νωρίτερα και ο Νίκος ο Γαβαλάς στην πρώτη επαφή που είχαμε με το στούντιο, και ξεκίνημα του παιχνιδιού, θυμίζω, χωρίς Γκαλέτη, το Ρωσίδη, Διόκο, Αβραάμ, Παπαδόπουλο, Λεντέσμα, Ντάρμπισιρ,
6 βασικές μονάδες. Ο Ντάρμπισερ βέβαια λείπει από την αρχή της σεζόν. Οι υπόλοιποι όλοι από τους παίκτες τους οποίους στηρίζεται ο Ζήκο και δεν μπορεί να τους χρησιμοποιήσει στο σημερινό παιχνίδι. Έξω και ο ανέτοιμος Λεωνάρντο. Αντιλαμβάνεστε ότι τα προβλήματα είναι για τον προπονητή του Ολυμπιακού πολλά. Ο Πάσης με το Μεδρινό. Και αυτός απέναντι στον Ολυμπιακό για πρώτη φορά. Την ομάδα που τον ανέδειξε, στην οποία ξεκίνησε το ποδόσφαιρο. Εδώ είναι ο Ραουλ Μπράβο από το φάουλ που του έγινε λίγο πριν από τον Μπαλάφα. Είδαμε και το δράστη της φάσης. Ο Νικοπολίδης φωνάζει κάποια πράγματα και στους αμυντικούς. Του δείτε και πάλι. Πηγαίνει ο Μπαλάφας και με τη φόρα που έρχεται ουσιαστικά πάνω σε ένα κλειστερό τερέν. Δεν βρέχει στα Γιάννηνα, κάθε άλλο. Ηλιόλου στη μέρα είχαμε. Αλλά είναι πάρα πολύ υγρασία και αν έβλεπε κανείς τον αγωνιστικό χώρο πριν την έναρξη του παιχνιδιού θα νόμιζε ότι είχε προηγηθεί βροχή. Ένας Παζιάννενα που τίμησε λίγο πριν τον Σάντρο Μανεύσκι, τον μεγάλο άσο των μέσων της δεκαετίας του 80. Είχε παίξει από το Δεκέμβρη του 83 μέχρι το 87 με 62 μάτς στην Α' και άλλα 32 στη δεύτερη για τα Γιάννενα. Και που να θυμίσω ότι ήταν ο σκόρερ του πρώτου γκολ στις 26 Γενάρη του 86 όταν τα Γιάννενα ανοίξαν τον Ολυμπιακό σε αγώνα πρωταθλήματος για τελευταία φορά με 3-1. Μανεύσκι, ο Παρασκευόπουλος και ο Χαρίστης και σκοράρει ο Αναστόπουλος με πέναλτι, ένα μάτς που είχε γίνει όπως σας είπα πιο πριν τέλη Γενάρη εδώ στα Γιάννενα με χιόνι. Από τότε ο Ολυμπιακός σε παιχνίδια πρωταθλήματος έχει στα 8 μάτς που ακολούθησαν 7 νίκες και 1 ισοπαλία πάλι εδώ στα Γιάννενα στις 24 Μάρτη του 1991. Στο Φάληρο τα πήρε όλα τα παιχνίδια. Και τελευταίες συναντήσεις βέβαια, αυτό που δεν θέλει να θυμάται ο Ολυμπιακός, καθώς ο ΠΑΣ έγινε η πρώτη ομάδα Β' Εθνικής που τον απέκλεισε από το κύπελο. 17 Γενάρη του 7 τον νίκησε εδώ στα Γιάννενα με 3-0, με 2-0 συγγνώμη, για να ιτηθεί ο ΠΑΣ με το ίδιο ακριβώς σκορ στον επαναληπτικό 31 Γενάρη στο Καρεσκάκης και μετά σκοράροντας με τον Κοντογουλίδη στην παράταση να πάρει μια μεγαλειώδη πρόκριση. Ο Ζαΐρη, Μαροκινός, θέλει να περάσει έξυπνα εκεί χαμηλά την μπάλα. Είναι το πρώτο κόρνερ του αγώνα που κερδίζουν οι φιλοξενούμενοι. Στον πάγκο του Ολυμπιακού ο Κόβατς, ο Κυριάκος, ο Παπαδόπουλος, ο Ντομί, ο Φετφατζίδης, ο Νικλιτσιώτης, ο Πάντος και ο έτερος Παπαδόπουλος, ο Γιάννης. Τελέστηκε το κόρνερ ο Ελευθερόπουλος, δεν μπορεί και είναι ο Στολτίδης που χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία εξ επαφής. Νέο κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Από τη λάθος εκτίμηση εδώ στην έξοδο του Ελευθερόπουλου, θα το ξαναδούμε. Δείτε εδώ, προσπαθεί με την κροθιά, κοντράρει μπάλα πάνω στο Μήτρογλου και στρώνεται στο Στολτίδη. Νέο κόρνερ για τον Ολυμπιακό που μπαίνει δυνατά στο ξεκίνημα του αγώνα, αλλά εδώ ο Ζεβλάκοφ δεν μπορεί να πιάσει την κεφαλιά προς την εστία. Περισσότερο βρήκε η μπάλα στο κεφάλι του και έφυγε απέναντι. Δείτε στο φόντο πίσω από το Ζήκο τις γεμάτες βεράτες των πολυκατοικιών και τις ταράτσες, καταπληκτική εικόνα. Τα ειστήρια βέβαια έχουν εξαφανιστεί εδώ και μέρες από τα Γιάννηνα. Ο ΠΑΣ που έχει 7.500 εισιτήρια ακόμη για το σημερινό παιχνίδι και που μην ξεχνάμε ότι πίσω από τους τρεις του Τέο Σποκ, τον ΠΑΟΚ και τον Άρη, είναι η έκτη ομάδα της Super League σε διαρκείας. Έχει περίπου 5.500 διαρκείας πουλήσει για τη φετινή σεζόν. Και από ό,τι με ενημερώνει ο Γιώργος ο Μαρκόπουλος, Γιώργο, είναι η πρώτη φορά που ξεπούλησαν από εισιτήρια, έτσι. Το πρώτο πραγματικό sold out, από ό,τι μας έλεγαν εδώ οι υπεύθυνοι, 125.000 ευρώ είναι οι εισπράξεις. Μάλιστα, ο Ολυμπιακός που βέβαια πριν από τον ντέρμπι των Ιωνίων που λέγαμε νωρίτερα έχει το πολύ μεγάλο παιχνίδι την Τρίτη με την Αλκμαρ στην Ολλανδία. Όπου και εκεί θα παίξει με πολλές απουσίες, ούτως ή άλλως, όπως και για τον ντέρμπι δεν θα είναι η απόδοση όλη έτοιμη βέβαια. Μετρινός. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντική ήταν η προηγούμενη ευκαιρία που χάθηκε τελικά με τον Στολτίδη. Θα ήταν βάλσαμο για τον Ολυμπιακό να ξεκινήσει με γκολ. Τώρα είναι τα Γιάννενα μπροστά με τον Μεδρινό. Τρέχει ο Καλίτσιος να τον κλείσει. Σέντρα, η κεφαλιά θα φύγει μακριά από τον τελείως ελεύθερο Σαϊτιώτη που το ξέχασε και είναι περίεργο αυτό η άμυνα του Ολυμπιακού γιατί μιλάμε για τον σέντερφορ του ΠΑΣ. Εδώ δείτε, βγαίνει ο Κώστας Μεδρινός ωραία από τα αριστερά. Γεμίζει εκεί που ο Σαϊτιώτης έρχεται με όλη την άνεση για την κεφαλιά. Η πρώτη καλή ευκαιρία για τον ΠΑΣ στο 5ο λεπτό του παιχνιδιού. Μέλμπεργκ που διώχνει. Η υποδοχή από τον Κότσιο δεν ήταν ιδανική. Η
βρήκε πολύ άτσαλα την μπάλα. Ήταν αδύνατον ο Βάντερσον, ο Βραζιλιάνος, μετά αριστερός μπακ, να διορθώσει τα πράγματα. Οι όμορφες παρουσίες ποτέ δεν έλειψαν από την πόλη των Ιωαννίων, άρα και από το γήπεδο. Δεδομένα πράγματα αυτά για τα Γιάννενα. Περνάει η μπάλα προς τα πίσω που θέλει πάλι να βγει ο Στολτίδης σαν κρυφό φορ και κάνει επιθετικό φάουλ εδώ. Πηγαίνοντας πάνω στον Τάσιο, τον αρχηγό των Ιωαννίνων, με δύναμη. Με στόχο την μπάλα βέβαια. Περνάει η μπάλα από το Μήτροκλο, όπως βλέπετε. Και εκεί ο Στολτίδης πάει να κάνει την προβολή. Ο Ντάσιος φτάνει πρώτος. Το κοντράρει με το σώμα ο Άκης Στολτίδης και είναι το φάουλ για τον αρχηγό των Ιωαννίνων. Ενδέκατο παιχνίδι για τον Ντάσιο, για τον Κότσιο, για τον Βάντερσον και τον Μαϊστόροβιτς. Όλη η άμυνα του Παράσχου που επιχείρησε από την αρχή της σεζόν με αυτόν τον τρόπο, και ενώ ο Πας κερδίζει το φάουλ εδώ, την επέμβαση του Γκαλίτσιου πάνω στο Σαϊκιώτη. Επιχειρεί λοιπόν να βγάλει ομοιογένεια στην άμυνά του, μια άμυνα που φτιάχτηκε ουσιαστικά με καινούργια υλικά το καλοκαίρι. Μαζί και με τον Ελευθερόπουλο, οι 4 από τους 5 είναι νεοαφιχθέντες στα Γιάννενα. Μόνο ο αρχηγός ο Ντάσιος ήταν εδώ και πέρυσι. Και το απόλυτο των λεπτών συμμετοχής το έχουν μαζί τα δύο στόπερ, ο Κότσιος με τον Μαϊστόροβιτς. Για να δούμε λοιπόν την εκτέλεση του Μεδρινού. Με το δεξί ευκαιρία για τα Γιάννενα που χάνεται. Δύο παίχτες βγαίνουν πάνω στην μπάλα. Στο δεύτερο δοκάρι του Νικοπολίδη ο Μαϊστόροβιτς που τραβάει τα μαλλιά του, που πήρε την κεφαλιά. Εδώ δείτε, στο βάθος εκεί και ο Κότσιος πηγαίνει περισσότερο σαν να ψάχνει βέβαια την μπάλα στον αέρα. Ο Κότσιος, βλέπετε, γυρίζει και με την πλάτη, αλλά ο Μαϊστόροβιτς πηγαίνει κανονικά, τη βρίσκει με το μέτωπο για να τη στείλει προς την εστία και αστοχεί στην πολύ μεγάλη ευκαιρία του 7ου λεπτού. Από τη στημένη αυτή φάση, από το φάουλ του Μεδρινού, που αυτός έντραρε και νωρίτερα στο 5ο στην χαμένη ευκαιρία με την κεφαλιά του Σαϊκιώτη τότε. Ο Πας απαντάει στην πολύ μεγάλη ευκαιρία του Στολτίδη με δύο δικές του πολύ καλές στιγμές. Και με το κοινό, δεν σας κρύβω, να φωνάζει και γκολ. Πετάχτηκαν από τα καθίσματα στην κεφαλιά, νόμιζαν όλοι ότι μέσα θα πάει η μπάλα. Ο Σαερί. Μαροκινός με τον Βραζιλιάνο, με τον Βάντερσον, με τον Κόβι. Και αν θέλετε να σας πω γιατί το Βάντερσον είναι αναγραφόμενο στη φανέλα και αυτό χρησιμοποιεί και ο ίδιος και όλοι εμείς, το επίθετο είναι Σκαρτουέλη. Πολύ πιο εύκολο και άνετο το Βάντερσον. Κάτι είπες, Νίκο Γαβάλας, ακούμε. Το θετικό για τον Ζήκο είναι ότι έχει σήμερα δύο παίκτες στα άκρα, στη μεσαία γραμμή. Τον Ζαΐρη και τον Όσκαρ, που είχαν λείψει από προηγούμενα παιχνίδια. Το τελευταίο, για παράδειγμα, από τον Ηρακλή, λόγω τραυματισμών. Και είχε αναγκαστεί να στηριχθεί σε πιτσιρικάδες ο Ζήκο. Εδώ ο κόσμος διαμαρτυρήθηκε θεωρώντας ότι η προσπάθεια του Στολτίδη λίγο πριν που είδατε ήταν φάουλ στο Μεδρινό. Ο Δαλούκας κάνει και παρατηρήσεις στη συνέχεια εδώ στο Βάντερσον. Στο δε Μεδρινό φώναξε να σηκωθεί και να συνεχίσει. Εδώ όχι, δεν του κάνει φάουλ. Ενώ κάνει την κίνηση ο Στολτίδης, πατάει το πόδι, πιο πολύ ενστικτωδός πήδησε ο Μεδρινός, θεωρώντας ότι θα τον χτυπήσει ο αντίπαλος. Αλλά ο Στολτίδης πρόλαβε να βάλει το πόδι του κάτω και να μην τον βρει. Γκαλίτσιος, τα πόδια του με δύναμη, με το αριστερό ο Κότσιος. Και από την κόντρα στο Γκαλίτσιο είναι το πλάγιο για τον Πας. Τον πρώτο βοηθό, το Σαραϊδάρη. Το Μακεδόνα απέναντι είναι του συνδέσμου Μακεδονίας, μάλλον, γιατί ο Μακεδόνας είναι και ο έτερος Ευθυμιάδης που είναι του Πιέρια. Μεδρινός. Αφήνει το παιχνίδι και πολύ σωστά ο διαιτητής να συνεχιστεί, καθώς ο Πας βγαίνει με πολύ καλές προοπτικές. Για τα Γιάννενα την επέμβαση του Μαρέσκα. Τα λέει εκεί με τον Τζάνι. Και ετοιμάζεται πάλι ο Ντάσκος για την εκτέλεση. Δεύτερο σερί για τα Γιάννενα. Νέα επιθετική κεφαλιά των γηπεδούχων μες στην περιοχή του Νικοπολίδη, που μπλόκαρε σταθερά την μπάλα. Αλλά που νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να έχει προβληματίσει ήδη το Ζήκο, τον Μαϊστόροβιτς, θέλοντας να καθυστερήσει το παιχνίδι εκεί από τον Νικοπολίδη. Και ο Δαλούκας του λέει ότι είναι η τελευταία φορά που το κάνει. Απαγορεύονται αυτά, όπως και μάλιστα τιμωρούνται με κάρτα. Όπως και το να πιάσει την μπάλα, τον βλέπετε εδώ τον Μαϊστόροβιτς, ο παίκτης, και να την κρατήσει, αργώντας την εξέλιξη του παιχνιδιού. Η μπάλα εκτός γηπέδου για τα Γιάννενα. Για πάμε γρήγορα στον Νίκο Γαβαλάλη. Νίκο.
Ο Γιώργος Μαρκόπουλος. Φωνές από τον Παράσχο προς τον Κώστα Μενδρινό να παίρνει πιο πολλές πρωτοβουλίες και να προσπαθεί να μοιράσει το παιχνίδι για την ομάδα του ΠΑΣ Γιάννενα. Ο προπονητής του ΠΑΣ έχει διακρίνει ότι υπάρχουν κάποια κενά στην άμυνα των Ερυθρολεύκων από στημένες μπάλες και φωνάζει στον Μαϊστόροβιτς ότι σε κάθε στημένη μπάλα να προωθείται και να αφήνει πίσω μόνο τον Κότσιο. Εδώ είναι σηκωμένη η σημαία του βοηθού για offside, οπότε η φάση δεν θα εξελιχθεί καν. Να και ο Ζήκο που είναι προβληματισμένο σίγουρα βλέποντας τα τελευταία στημένα, ενώ το offside όπως βλέπετε είναι καθαρό, είναι φανερό. Είναι προβληματισμένο σίγουρα βλέποντας την ομάδα του να έχει κενά στην άμυνα στα στημένα των γηπεδούχων. Για να ακούσουμε τον Νίκο Γαβαλά. Νίκο, έχει κάνει κάποια σύσταση γι' αυτό? Ακριβώς αυτό θέλω να πω, Γιάννη, ότι οι πρώτες οδηγίες που έχει δώσει αφορούν στους αμυντικούς στις θέσεις που παίρνουν στις στημένες φάσεις. Και στη σέντρα που ήταν σε μη στημένη φάση, σε φάση εν εξελίξη, αυτή του Μενδρινού που βγήκε ο Σαϊτιώτης, όπου λογικά το center for περιμένει να τον μαρκάρει κάποιος, έτσι να επέμβει κάποιος εκεί. Αλλά και στο στημένο του 7ου λεπτού, από τον Μενδρινό με την κεφαλιά του Μαϊστόροβιτς, και αμέσως μετά με το μπλοκάρισμα του Νικοπολίδη, έχω την εντύπωση ότι κάπου χάθηκαν παίκτες επιθετικοί στο μαρκάρισμα, γιατί αυτά τα δίνουν οι προπονητές εκ των προτέρων. Ο καθένας ξέρει ποιον θα πάρει μες στην περιοχή. Μέλμπεργκ. Ο Μέλμπεργκ με τον Νικοπολίδη. 10 στα 10 και 900 λεπτά. Δεν έχουν λείψει ποτέ. Ο παίκτης πάντως που σπάει τα κοντέρ των συμμετοχών φέτος, το 20ο επίσημο μάτς του Ολυμπιακού, κύπελο, πρωτάθλημα, Ευρώπη, παντού, είναι ο Μήτρογλου. Ο Ντιμπάλα πήγε εκεί να μπει ανάμεσα. Ο Μέλμπεργκ με την εμπειρία του έστειλε την μπάλα με δύναμη στην αγκαλιά του Νικοπολίδη. Και τώρα πρεσάρει ο Ντιμπάλα τον Καλίτσιο. Και δίνει φάουλο ο Δαλούκας και πάει και για κάρτα στον Ντιμπάλα, θεωρώντας ότι πήγε με μεγαλύτερη από την πρέπουσα δύναμη στο 13, η πρώτη του αγώνα. Την μπάλα διαμαρτυρήθηκε λέγοντας στο διαιτητή ότι βρήκε την μπάλα. Όχι, έχει περάσει μπάλα, έχει βρει τα πόδια του Γκαλίτσου και έχει πάει και με πάρα πολύ δύναμη. Εδώ πρώτα απ' όλα έτσι που βάζω την μπάλα το πόδι και με τόση δύναμη που πάει και την μπάλα ακόμη να βρει, σαρώνοντας μετά τον αντίπαλο, τον έβγαλε εκτός γηπέδου. Είναι και παράβαση και κάρτα βέβαια. Εκτέλεσε ο Μαρέσκα. Το γύρισμα από τον Όσκαρ. Βγαίνει ο Ελευθερόπουλος, συγκρούεται εκεί με τον Μαϊστόροβιτς που δεν τον έβλεπε. Γύρισε την πλάτη. Είναι εντάξει ο Ελευθερόπουλος, αν και δεν ξέρω, σηκώνει το χέρι του Ελευθερόπουλος. Ο Μαϊστόροβιτς κρατάει το μυρό του. Ο Ελευθερόπουλος κάτι δείχνει στο πρόσωπό του. Ναι, να, βλέπετε, χτύπησε με το κεφάλι πάνω στο κοφό του συμπαίκτη του. Δεν ξέρω, είναι ο φακός που του έφυγε. Θα σας πω, δεν το γνωρίζω κιόλας αν φοράει φακούς επαφής ο Ελευθερόπουλος. Πάντως στο μάτι το κοιτούν από εδώ. Δείτε εδώ. Μήτρογλου περνάει, οι δυο τους τράκαραν, Ελευθερόπουλος και Μαϊστόροβιτς. Ωπω, μάλιστα. Και δυνατά. Ευτυχώς χωρίς σοβαρό τραυματισμό κανενός εκ των δύο. Και ζητάει ο Δαλούκας τι από τον Μαϊστόροβιτς, να φύγει εκτός γηπέδου για τις πρώτες βοήθειες. Αυτό που βλέπετε είναι η φωτογραφία του πανηγυρισμού του Κοντογουλίδη μετά τον γκολ που είχε πετύχει στο Φάληρο, στον αγώνα του κυπέλου, που σας έλεγα νωρίτερα. Που κάθισε κάτω στο χορτάρι σταυροπόδι με αυτή την χρυσαφή φανέλα που ήταν η επαιτειακή του ΠΑΣ Γιάννενα εκείνη τη σεζόν 6-7 για τα 60 χρόνια της ομάδας που, συγγνώμη, για τα 40 χρόνια της ομάδας που ιδρύθηκε το 66. Στο φάουλο Μεδρινός. Καλοτραβηγμένο και αυτό, πηγαίνει στην μπάλα ο Ζεβλάκοφ και την πετάει εκτός γηπέδου. Κόρνερ για τα Γιάννενα, που μέχρι τώρα, το είδαμε και εδώ, προσπαθούν να περάσουν την μπάλα στην πλάτη της άμυνας του Ολυμπιακού στις στημένες εκτελέσεις αυτές. Όχι στα κόρνερ βέβαια που δεν γίνεται, στα πλάγια φάουλ. Το έκανε και ο Μεδρινός νωρίτερα. Το κόρνερ είναι out η μπάλα. Το δείχνει και ο βοηθός, το ζήτησαν και αμυντικοί του Ολυμπιακού. Η εκτέλεση με πολύ φάλτσο είχε περάσει μπάλα εκτός γηπέδου. Και τώρα έχει ο Ντουτού χτυπήσει στο πρόσωπο.
Εκεί στην εναέρα μονομαχία φάνηκε να τον έχει χτυπήσει. Δεν ξέρω αν είναι ο Μπαλάφας που βλέπουμε εδώ να γυρίζει, κάποιος άλλος. Εδώ. Ναι, με τον Μπαλάφα. Ο Μπαλάφας με μπόι 1,88 είναι το πιο ψηλό παιδί στην 11η του πας. Τα Γιάννενα που το λέγαμε και στο ξεκίνημα συζητώντας με τον Βασίλη τον Παπαγγέλη, παίζουν με 8 Έλληνες παίκτες στην 11η του σήμερα και 3 ξένους. Ένα Κροάτι, ένα Βραζιλιάνο και ένα Βέλγο. Για αναλογία στον Ολυμπιακό είναι 4 Έλληνες, 7 ξένοι. Μεντρινός. Ωραία επιτόπια τρίπλα για να αποφύγει το μαρκάρισμα του Μέλμπερ. Και ο Σαϊτιώτης που έχει γήπεδο μπροστά με τον Μπαλάφα. Ανοίγεται ο Τζάνης και παίρνει την πάσα του Μπαλάφα, αλλά δεν ήταν καλά τοποθετημένο στο χώρο. Κάπως τον βρήκε πίσω στο τακούνι μπάλα. Τελικά κερδίζει το πλάγιο από τον Ραούλ Μπράβο. Δεν ξέρω, Νίκο, αλλά οι πληροφορίες λένε ότι έσπασε τα εργομετρικά εσχάτως, έτσι, όταν μετρήθηκαν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Πάρα πολύ καλή κατάσταση ο Ραούλ Μπράβο και το δείχνει σε κάθε παιχνίδι. Τζάνης σεντράρει για να δούμε την ολικορία του Σευλάκοφ. Κερδίζει την μπάλα. Ο Σαϊτιώτης νομίζω είναι που έχει βάλει το κορμί του. Ναι, ο Γιώργος Σαϊτιώτης είναι που έβαλε το σώμα του μπροστά. Έπεσε χωρίς παράβαση, είπε ο Δαλούκας. Νέα επίθεση για τον Μπάς. Η σέντρα που επιχείρει ο Τζάνης πάνω στην κίνηση δεν μπορούσε να περάσει. Για δείτε εδώ. Μπαίνει ο Σαϊτιώτης, βάζει το σώμα του μπροστά. Εδώ, δεν νομίζω. Πέσιμο στην περιοχή πρέπει να είναι πέναλτι. Και για να είναι πέναλτι πρέπει να είναι καθαρό για το διαιτητή ότι σπρώχνει αμυντικός. Εδώ βλέπει τραβάει και τη φανέλα του Σευλάκοφ. Ο Σαϊτιώτης και μετά πέφτει. Σωστός ο Δαλούκας. Ντούντου. Κόψιμο για το Μήτρογλου. Σωστά βάζει το σώμα, παίρνει το φάουλα το Μαϊστόροβιτς. Και εδώ θα το δούμε και από μία ακόμη γωνία πώς μπαίνει μπροστά ο Σαϊτιώτης. Εδώ το δείτε. Σπρώχθηκε λίγο, τράβηξε κι αυτός. Άφησε ο διαιτητής το παιχνίδι. Η εκτέλεση του Μαρέσκα στην αγκαλιά του Ελευθερόπουλου. Την ώρα που έβγαινε ο Ντούντου από πίσω. Και εδώ είναι ο Σουηδός ο Μέλβερ που γυρίζει κι αυτός. Ανεβαίνει σε κάθε στημένο στην αντίπαλη περιοχή. Πάτερσον. Χαμηλά για τον Τιμπαλά. Με τον Καλίτσιο. Ο Πάτερσον με τον Μπαλάφα. Που από τα χαφ του πας μένει πιο πίσω από όλους, αυτός με τον Κανακούδη. Αυτοί οι δύο είναι κυρίως που μένουν μπροστά από την άμυνα. Ο Τζάνης θέλησε με τη μία να περάσει τον Σαϊτιώτη. Δεν ήταν δύσκολη περίπτωση για Μέλμπερ και Νικοπολίδη όπως είδατε. Και ο Μέλμπερ. Μια σειρά παιχνιδιών που αποτελούν τον Γολγοθά. Δεν μπορεί να το πει κανείς, το συνηθίζουμε, αλλά κάνουμε και λάθος πολλές φορές, γιατί ο Γολγοθάς κατέληγε στο σταυρό του μαρτυρίου. Μπορεί να οδηγήσουν και σε όαση μέσα στην έρημο των δυσκολιών. Οπότε καλά θα κάνουμε να περιμένουμε στο τέλος για να κρίνουμε. Γιατί έχει δίκιο ο Νίκος ο Γαβαλάς. Κατά σειρά είναι ο τρίτος για τους ερυθρόλευκους στη φετινή σεζόν. Αν θέλετε το τρίτο δύσκολο σερί παιχνιδιών. Απ' τα άλλα δύο Ολυμπιακός δραπέτευσε και μια χαρά. Τώρα έχει στη σειρά Γιάννενα, Ολλανδία με την Αλκμαρ και ακολουθεί το μεγάλο ντέρμπι στο Φάληρο με τον Παναθηναϊκό. Το φάουλ του Ντουντού στο Μεντρινό που έδειξε ο Δαλούκας, εκτελεί ο Μεντρινός. Από το γόνατο του Μήτρογλου, κοιτάξτε εδώ που βγήκε η μπάλα, στην τελείως απέναντι πλευρά. Σκάβει την μπαλά, βγάζει ο Σευλάκοφ με το κεφάλι. Το σουτ πάνω στο στήθος του Ντουντού, λέει ο διαιτητής, ενώ φώναζε ο Πας. Είχαν σηκώσει εκεί οι παίκτες στα χέρια, ο Κανακούδης κυρίως που σούταρε. Και το πλάγιο out με τον αρχηγό των γηπεδούχων, τον Τάσκο. Εδώ έχει βάλει το χέρι του ο Ντουντού, αλλά είναι ακριβώς μπροστά στο σώμα του. Και αν είδατε, έκανε και την κίνηση περισσότερο σαν να δείχνει ότι το φέρνει μπροστά στο κορμί για να προστατευτεί, βλέποντας την μπάλα να έρθει με πολύ δύναμη. Στο 20 λεπτό το 0-0 διατηρείται στα Γιάννενα. Το Κότσιο να αφήνει στον Ελευθερόπουλο, αυτός με το βολέ να φέρνει στη μεσαία γραμμή. Το
Αρέσκα την κεφαλιά. Ο Μπαλάφα στην υποδοχή. Η πάσα του τελικά κατέληξε στο Μετρινό που άνοιξε με πολύ δύναμη για τον Βάντερσον. Λαγιάου. Εκτελεστεί τον Γκαλίτσιο. Γκαλίτσιος προτιμήθηκε του Πάντου. Αυτή ήταν η διαθέσιμη για τη δεξιά πλευρά. Πάντως είναι στον πάγκο. Πήρε την κεφαλιά ο Μήτρογλου. Έχει ο Μαϊστόροβιτς. Που το κάνει συχνά αυτό με τον Κότσιο. Όταν πάνω στο χώρο βρεθεί ο ένας να βγαίνει και να μαρκάρει στο επιθετικό, κυρίως στο Μήτρογλου δηλαδή, ο δεύτερος από τους δύο παίρνει το βάθος κατευθείαν. Τι έλεγες, Γιώργο Μαρκόπουλε? Παληθεύει αυτό που είπε στην αρχή, στην επιμονή του κ. Παράσχου να έχει κάποιους συγκεκριμένους παίκτες για την αμυντική διάταξη κυρίως της ομάδας του. Πράγμα το οποίο γνωρίζει ο ένας το παιχνίδι του άλλου και του βγαίνει και αγωνιστικά έτσι, του αγωνιστικού χώρου. Ναι, οι επιλογές αυτούς που θεωρούσε ως καλύτερους αυτή τη στιγμή για να χρησιμοποιήσει ο Παράσχος από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος εννοώ, η επιμονή στην σταθερή χρησιμοποίησή τους για να πετύχει αυτή την ομοιογένεια. Για ένα πας πάντως, για να δούμε εδώ την προσπάθεια του Γκαλίτσιου από την προβολή του Κότσιου στον αέρα. Ο Γκαλίτσιος που αυτός θα πάρει και τη δεύτερη κίτρινη κάρτα αντιπάλου σήμερα, μετά από αυτή που είδε στο 13 ο Ντιμπαλά. Στο 22ο λεπτό ο Ηλίας Κότσιος. Και μάλιστα φάση που μοιάζει πολύ με την προηγούμενη. Προλαβαίνει ο γρήγορος δεξιός οπισθοφύλακας του Ολυμπιακού να περάσει την μπάλα. Ο Ζήκο καλεί το Ραούλ, μπράβο για οδηγίες. Εμείς είδαμε εδώ σκληρό μαρκάρισμα. Δείτε εδώ την προβολή, είναι στα πόδια κατευθείαν, περνάει η μπάλα του Κότσιου για την κίτρινη κάρτα. Βέβαια για τον Μπάς πρέπει να πούμε ότι είναι λίγο περίεργα τα πράγματα στη σεζόν. Ξεκίνησε κάνοντας 2 νίκες, 3 ισοπαλίες και χάνοντας μόλις ένα παιχνίδι στα πρώτα 6. Και στα 4 τελευταία έχει πάρει μόλις 1 ισοπαλία. Και μάλιστα εδώ μέσα με το Λεβαδιακό. Μετρούσε στα πρώτα 6 του παιχνίδια 6-4 τέρματα και στο αρνητικό σερί των 3 ηττών και της 1 ισοπαλίας έχει 2-9 γκολ. Έδειξε να στραβώνει κάπως το πράγμα. Έχει να κάνει βέβαια και με το ποιοι είναι οι αντίπαλοι και πού παίζεις. Μία από τις ήττες για παράδειγμα ήταν στην Τούμπα. Αλλά γενικώς υπάρχει και γκρίνια για τον Παράσχο. Θα τα πούμε σε λίγο με τον Γιώργο τον Μαρκόπουλο αυτό. Εδώ τα παρατηρητήρια γύρω-γύρω του γηπέδου στις πολυκατοικίες και στα ράτσες και το φάουλ με το Ζαερί. Κεφαλιά στη γωνία του Ελευθερόπουλου που δεν μπορεί να τη δράσει. Το γκολ για τον Ολυμπιακό που ανοίγει το σκορ με τον Ζεβλάκοφ που ανεβαίνει σε όλα τα στημένα και παίρνει το βάθος συνήθως. Πηγαίνει στο δεύτερο δοκάρι. Εδώ του ήρθε Λουκούμι στο κεφάλι η σέντρα από την εκτέλεση του Ζαερί. Τόσο που ο ίδιος δεν χρειάστηκε καλά να πηδήσει όπως είδατε. Η εκτέλεση του Ελευθερόπουλου ήταν η μοιραία για τον γκολκίπερ του Παζιάννα κατάληξη. Με τον Ζεβλάκοφ εδώ δείτε από τη στιγμή που περνάει η μπάλα πίσω από την άμυνα με δυνατή κεφαλιά στην απέναντι γωνία να νικάει τον Ελευθερόπουλο. Εδώ και πάλι στην πλάτη και του Μπαλάφα που ήταν ο τελευταίος στην διάταξη του πας. Στο 24ο λεπτό είναι ο Ολυμπιακός αυτός που παίρνει το προβάδισμα. Από το εξαιρετικό φάουλ του Ζαερί και την κεφαλιά του Ζεβλάκοφ. Και εκεί που λέγαμε ότι στα στημένα έδειχναν προβλήματα στην άμυνα του Ολυμπιακού να υπάρχουν, με τον Πας να έχει πάρει 2-3 επιθετικές κεφαλιές και να ανησυχεί τους φιλοξενούμενους, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο είναι ο Ολυμπιακός που ανοίγει το σκορ. Αυτά είναι τα ωραία ή και μοιραία, ανάλογα από ποια πλευρά το βλέπει καθένας του ποδοσφαίρου. Το πώς δημιουργείται αυτό το κοντράστ, πώς αλλάζουν οι καταστάσεις από λεπτό σε λεπτό. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τον Νίκο Γαβαλανίκο. Τι έγινε στον πάγκο? Μετά το δεύτερο σκληρό μαρκάρισμα προς τον Γκαλίτσιο, ο Ζήκος σήκωσε για καλό για κακό τον Πάντο να ξεκινήσει το θέρμανση και μάλιστα τον πάγκο του Ολυμπιακού έλεγαν ότι το τελευταίο μαρκάρισμα προς τον Γκαλίτσιο ίσως ήταν και για κόκκινη. Εσύ θα είδες καλύτερα από αυτό, αλλά αυτό φώναζαν διαμαρτύρονταν προς τον διαιτητή από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Εδώ πάντως με την κόκκινη φλερτάρει ο Ντιμπαλά, ο οποίος πηγαίνει από πίσω και σπρώχνει τον αντίπαλο και τον πετάει κάτω και έχει ήδη κίτρινη κάρτα. Εδώ πάλι τον γκολ. Δείτε τον Ζεβλάκοφ. Σηκώθηκε, δεν ήταν ιδιαίτερα δυνατό το άλμα του, δεν χρειάστηκε. Βλέποντας, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται μες στην περιοχή. Ο Ντουτού τραβάει το Σαϊτιώτη, το Στολτίδι το τράβαγε ο Τζάνης, χαμός κανονικός. Μακριά από την μπάλα βέβαια όλα αυτά, αφού η μπάλα πέρασε πολύ πίσω.
Για να πάμε και στον Γιώργο τον Μαρκόπουλο. Γιώργο, τι γίνεται στον πάγκο του ΠΑΣ? Αυτό ήθελα να πω και για να συνεχίσουμε αυτό το οποίο έλεγε ο Νίκος ο Γαβαλάς. Φωνές στον Τιμπαλά από τον κύριο Παράσχο να μην εκβιάζει φάουλ, να μην κάνει χαζά κουτά φάουλ, τα οποία φλερτάρουν με την δεύτερη κίτρινη, η οποία θα σημαίνει παίκτη λιγότερο για την ομάδα του Ιωαννίνων. Ναι. Σε ό,τι αφορά το δυνατό μαρκάρισμα του Κότσου, επειδή προφανώς Νίκο ήταν με χαμηλά το πόδι, δεν το σήκωσε δηλαδή αθέμητα, δεν ύψωσε τη σχάρα όπως λέμε, και ήταν μπροστά στο Καλίτσιο, ίσως γι' αυτό τιμωρήθηκε μέχρι κίτρινη κάρτα του διαιτητή. Νομίζω δεν έκανε λάθος ο Δαλούκας. Αλλά είναι γεγονός ότι έχουν βγει κανένα δυο, αυτά τα δύο μάλλον, του Τιμπαλά και του Κότσου, πολύ σκληρά μαρκαρισμένα στο Καλίτσιο, αλλά τον βλέπω ότι είναι μια χαρά, έτσι δεν υπάρχει πρόβλημα, Νίκο. Γιάννη, ναι. Το ρώτησαν από τον πάγκο αν αισθάνεται καλά, μπορεί να συνεχίσει και τους απάντησε θετικά. Ο Μήτροκλου έβαλε το πόδι του, αλλά δεν κέρδισε. Ο Μπαλάφας πήρε την μπάλα, την άλλαξε στο Μετρινό. Μετρινός την προστατεύει με το σώμα του. Από το Κανακούδη για το Βάντερσον, χαμηλά για τον Τιμπαλά. Με πλάτη το Καλίτσιο, στο έδαφος ο Μετρινός, το φάουλ που του έκανε ο Ιταλός ο Μαρέσκα. Ο οποίος και αυτός τώρα εδώ φλερτάρει με την κάρτα. Αυτό είναι που σας έλεγα πριν ότι απαγορεύεται. Έχει δώσει το φάουλ ο διαιτής, διαμαρτύρεται ο Μαρέσκα, παίρνει την μπάλα και κάνει βόλτα γύρω-γύρω. Αυτό που θα δείτε τώρα, αν το αφήσουμε λίγο το replay, εδώ, αυτό απαγορεύεται να γίνει. Να πάρει την μπάλα ο παίκτης μετά το σφύριγμα πλέον απαγορεύεται. Δεν μπορεί, δεν δικαιούται να καθυστερεί καθόλου το μάτς. Φάουλ με το Μεδρινό. Μήτρογλου. Κανακούδης που γεμίζει με τα αριστερό. Ο Καλίτσιος έχει το Σαϊτιώτη εκεί, από κοντά, και αφήνει την μπάλα να φύγει out. Πάμε πάλι στο Νίκο Καβάλα. Νίκο. Το Γιώργο, έλα Γιώργο. Τον πάγκο του Πας Γιάννενα, για να συνεχίσω αυτό που έλεγα προηγουμένως, υπάρχουν φωνές και διαμαρτυρίες στην φάση του γκολ του Ολυμπιακού ότι υπάρχει τράβηγμα επάνω στον Σαϊτιώτη που τον ρίχνει στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, υπάρχει, το είδαμε και στα replay. Δεν είναι όμως το μοναδικό. Υπάρχουν 2-3. Υπάρχει και ένα του Τζάνι στο Στολτίδη που τον έχει μαγκώσει. Άρα υπό αυτό το πρίσμα ο Ολυμπιακός θα μπορούσε να μιλάει για πέναλτι που δεν του δίνεται. Όπως υπάρχουν πάντα πάρα πολλά τραβήγματα. Και όχι, δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Αυτό το βλέπουμε σε όλα τα γήπεδα του κόσμου. Συνήθως όταν η μπάλα δεν πάει εκεί που αλληλοτραβιούνται οι παίχτες, δεν σφυρίζουν οι διαιτητές παραβάσεις. Σπάνιο είναι. Και εδώ ο Ζεβλάκοφ πήρε πολύ καθαρά την κεφαλιά στην πλάτη του Μπαλάφα. Από τη στιγμή που πέρασε πίσω από το κεφάλι του αντιπάλου, είχε περίπου 1 μέτρο απόσταση ο Ζεβλάκοφ, είχε σηκωθεί και αυτός ακολουθώντας. Και με την πολύ έξυπνη αυτή διαγώνια κεφαλιά νίξε τον Ελευθερόπουλο. Μάλιστα ήταν ιδανική επιθετική κεφαλιά από αμυντικό παίχτη. Έτσι, Νίκο Καβαλά, λες και ενήργησε center for ήταν η φάση. Ναι, προωθείται στα στιγμή να δούμε αυτή τη σέντρα όμως. Ναι, περνάει έξω κατευθείαν, μπορεί να συνεχίσει. Ναι. Εκείνο που θέλω να προσθέσω αφορά σε μια τελευταία οδηγία του Ζήκο, ο οποίος θέλει να ανέβουν πιο ψηλά οι ποδοσφαιριστές. Όταν ξεκινούν τις επιθέσεις τους οι γηπεδούχοι, θέλει να τους περιμένουν πιο ψηλά, λίγο πιο πάνω από τη μεσαία γραμμή. Στο Κανακούδης τώρα η κίτρινη που πήρε ίσως να είναι για τη διαμαρτυρία. Γύρισε για το προηγούμενο φάουλ. Μάλιστα. Και τον είδα και να γκρινιάζει. Να το σκέφτομαι. Τρίτη σε παίκτη του ΠΑΣ απόψε. Μετά τον Τιμπαλά και τον Κότσιο. 21ο λεπτό. Γιάννη Ολυμπιακός 0-1. Ο Ολυμπιακός έψαξε το γρήγορο γκολ. Το χάσε στο 3ο λεπτό με το Στολτίδη, που είδε την μπάλα να αποκρούεται ακριβώς πρώτης γραμμής σε κόρνερ. Κινδύνεψε με την κεφαλιά του Σαϊτιώτη στο 5 και αυτή του Μαϊστόροβιτ στο 7. Αμφότερες αποσέντρες του Μεδρινού. Και με τα δύο πόδια μάλιστα. Η πρώτη με τα αριστερό, η δεύτερη από στημένο, από εκτέλεση φάουλ με το δεξί του πόδι. Και έφτασε στο γκολ στο 24ο λεπτό με τον Ζεβλάκοφ. Και πάνω που σας έλεγα ότι το πιο ψηλό κορμί στην εντεκάδα του Πας Γιάννενα είναι ο Μπαλάφας. Αυτός είναι που χάνει ουσιαστικά την 1-1 μονομαχία. Περνάει μπάλα από το δικό του άλμα και εκτελεί από πίσω ο Ζεβλάκοφ. Δεν είναι μόνο το Μπόι βέβαια που παίζει ρόλο στο να είναι κάποιος παίκτης ικανός στον αέρα. Πιο πολύ απ' όλα μετράει αυτό που οι Αμερικανοί λένε timing, και που αν κανείς το μεταφράσει ακριβώς είναι ο χρονισμός στα ελληνικά. Το πόσο σωστά δηλαδή πηδάει για τη διεκδίκηση της μπάλας ο παίκτης. Είδατε ότι ο Ζεβλάκοφ σε αυτό ήταν εξαιρετικός στη φάση του γκολ. Βάντερσον, ο Σαϊτιώτης με τον Τιμπαλά. Πάλι για τον Σαϊτιώτη. Σηκωμένη η σημαία του βοηθού στο βάθος και με καθυστέρηση λίγο Δαλούκα στη δεύτερη αλλαγή της μπάλας μεταξύ των δύο. Ο Μετρινός είναι κάτω, έχει τρακάρει στην προηγούμενη φάση, να μου επιτρέψετε την έκφραση, με τον Ζαερή.
Εδώ δείτε, ναι, δείτε το Σαϊτιώτη ότι αυτό κάνει. Μαζεύεται. Πολύ δύσκολη φάση και μπράβο στο βοηθό που το δε. Τον Ευθυμιάδη απέναντι. Γιατί το μισό βήμα που κάνει ο Σαϊτιώτης είναι αντίστοιχα άλλο μισό του Ζεβλάκοφ που γυρίζει. Έχουμε διακοπή γιατί ο Μεδρινός είναι πάντα πεσμένος κάτω και έχει χτυπήσει το κεφάλι. Είναι ο Νίκος Γαβαλάς κοντά. Νίκο, τι γίνεται? Ζαλίζεται λίγο ο Κώστας Μεδρινός. Συγκρούστηκε με τον Ζαηρή. Βρέθηκαν κεφάλι με κεφάλι, χτύπησαν από ό,τι είδα, γιατί είναι μπροστά μου η φάση. Τώρα το ρωτάνε από το ιατρικό επιτελείο του ΠΑΣ αν μπορεί να σηκωθεί. Μάλιστα, αυτές είναι κάποιες από τις αντιδράσεις στη διάρκεια του παιχνιδιού μέχρι εδώ. Στο πρώτο ημίωρό του ο Μεδρινός στέκεται όρθιος και από ό,τι φαίνεται, ναι, από ό,τι πλέον ο Νίκος Γαβαράς συνεχίσει. Σε λίγο δηλαδή θα ζητήσει να επανέλθει στο γήπεδο. Χαμηλά από το Μαρέσκα η μπάλα. Ο Ζαηρή. Ο Γκαλίτσιος με τον Τιμπαλά. Που στις προωθήσεις του ερυθρόλευκου μπακ γυρίζει πάντα και καλύπτει μέχρι πολύ πίσω, όπως είδατε. Να το σπάει. Το τριγωνάκι με τον Κανακούδη και τον Βάντερσον. Μαρέσκα που επαναφέρει. Πάλι ο Κανακούδης που διώχνει. Τυφλά ο Μπαλάφας πάνω στον Ιταλό. Κατεβαίνει, κουβαλάει την μπάλα, αλλά κλείστηκε εκεί. Την αλλάζει με το Ζαηρή. Ο Βάντερσον, τακουνάκι πάρα πολύ έξυπνο του Μαρέσκα για το Ζαηρή που βγαίνει. Σέντρα στην περιοχή, περνάει η μπάλα από το Μήτρογλου. Στρώνεται για το δεύτερο γκολ στον Όσκαρ που το χάνει με το αριστερό βολέ. Είδατε εδώ πως ο Όσκαρ, εποφελούμενος από την τυφλή κεφαλιά διώξιμο του Ντάσκου στο βάθος, δείτε εδώ μετά την αποτυχία του Μήτρογλου, ο Ντάσκος δεν έχει καταλάβει τον Όσκαρ. Ουσιαστικά του δίνει πάσα και αυτός χάνει μεγάλη ευκαιρία για το δεύτερο γκολ. Στο 32. Αυτή ήταν η αντίδραση του Ζήκο. Και του Ισπανού βέβαια. Ντάσκος ένα πεδαριώδες λάθος εδώ γιατί δεν είχε αντιληφθεί καθόλου τον αντίπαλο. Και έκανε την κεφαλιά, φάνηκε να θέλει να δείξει την μπάλα κόρνερ. Ζαηρή. Αλλαγή με τον Ισπανό πάλι τον Όσκαρ. Περνάει μπάλα και από το Στολτίδη για να πάει στο Ραούλ Μπράβο απέναντι. Το αλλάζει στο σκόρερ του αγώνα, το Σεβλάκοφ. Με τη μία Όσκαρ στο Μέλμπεργκ. Ο Ντουντού. Ο Όσκαρ που έχει έρθει τώρα στον άξονα πιο πολύ και δεξιά τον είδαμε να κινείται. Έχει φύγει από την αριστερή πλευρά εκεί που ανεβαίνει ο Ραούλ Μπράβο. Προτίμησε να γυρίσει την μπάλα στην απέναντι πλευρά ενώ ο Στολτίδης έκανε την κίνηση βγαίνοντας έξω αριστερά και ένα που τώρα αναπτύσσει τον Γκαλίτσιος με πολύ χώρο. Νέα σέντρα στην περιοχή και άλλη μεγάλη ευκαιρία χαμένη από τον Τουντού που γυρίζει πάνω στην κίνηση με ανάποδο τυφλό σουτ προς την εστία. Στο 34 ο Ολυμπιακός μέσα σε ένα αδίλεπτο απειλεί δύο φορές με δεύτερο γκολ. Εδώ γυρίζει ο Τουντού. Δεν είναι από διάθεση να το κάνει θεαματικό, είναι μπροστά από την μπάλα όπως βλέπετε και αναγκαστικά με αυτόν τον τρόπο μόνο μπορούσε να σημαδέψει εστία. Στέλνει out. Ακόμη μια καλή ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους που φαίνεται ότι με τον γκολ στο 24 έχουν σοκάρει τον Μπας που δεν έχει μεγάλη στιγμή από τότε και μετά. Δεν έχει βρει καν ρυθμό. Και ο Ντουντού που έχει χτυπήσει τώρα και είναι πεσμένος εκεί στο κέντρο του γηπέδου. Γιώργο Μαρκόπουλες, ακούμε. Και οι φωνές, θέλω να πω, από τον πάγκο του Πας Γιάννενα εξακολουθούν να εφίστανται. Ο κ. Παράσκος φωνάζει στον Μαϊστόροβιτς, στον Κότσιο, στα δύο στόπερ της ομάδας του, αλλά και εν συνεχεία και στον Μπαλάφα, στον αμυντικό χαφ, να φωνάζουν στους συμπαίκτες τους, να προσπαθούν να τους βγάζουν από την άμυνα, γιατί θεωρεί ότι ο Πας Γιάννενα ανέτεια έχει κλειστεί από τη μέση και κάτω και έχει επιτρέψει στον Ολυμπιακό, το έχει δώσει χώρο, ούτως ώστε να δημιουργεί τέτοιου τύπου ευκαιρίες όπως προηγούμενη με τον πρωταγωνιστή τον Ντουντού. Ναι, έχω την εντύπωση ότι έχει απόλυτα δίκιο ο Παράσκος αυτά που ζητάει. Διότι βλέπει τον Ολυμπιακό, εδώ είδαμε πάλι την προβολή του Κανακούδη και πώς έχει χτυπήσει εκεί στο υπογάστριο του. Βλέπει τον Ολυμπιακό να του παίρνει εύκολα μέτρα σε σχέση τουλάχιστον με την εικόνα στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Αναβάνω μετά το γκολ του Ζεβλάκοφ. Ο Ολυμπιακός και ψυχολογικά ανέβηκε πολύ. Ήταν αυτό το γκολ που περίμενε για να αισθανθεί ότι πατάει πολύ πιο σίγουρα στο γήπεδο. Αντίθετα φάνηκε να μπλοκάρει τη λειτουργία του Πας που μέχρι εκείνο το σημείο στο κέντρο και την μπάλα κρατούσε και περνώντας τη κυρίως από τα πόδια του Μεδρινού έβρισκε τρόπο για σωστή ανάπτυξη, πατώντας πιο πολύ βέβαια στην αριστερή πλευρά
αυτό εδώ το γκολ. Δείτε, Παλάφας πηδάει, ο Ζεβλάκοφ ούτε ένα μέτρο καν πίσω του. Έχει σηκωθεί κι αυτός, όχι με κάποιο ιδιαίτερα δυνατό άλμα, αλλά ακολουθώντας την τροχιά της μπάλας, περιμένοντας αυτό που έγινε. Ότι θα χάσει την κεφαλιά ο αντίπαλος. Και είδατε με πόσο ωραία κεφαλιά άνοιξε το σκορ. Κότσιος διορθώνει το λάθος, πήγε να χάσει την μπάλα. Ο Τζάνης, ο Παλάφας κοιτάζει προς τα πίσω, βλέπει πεσμένο παίχτη του Ολυμπιακού, το Μαρέσκα, αν βλέπω καλά από εδώ τον Ιταλό. Συνέχισε το μάτς, διαμαρτυρήθηκαν τώρα οι παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Δαλούκας τρέχει να δει τι γίνεται με τον τραυματία ποδοσφαιριστή. Νίκο Γαβαλά. Δυσφορία των ανθρώπων του πάγκου του Ολυμπιακού για αρκετά σκληρά μαρκαρίσματα και είναι πολλές διαμαρτυρίες που ακούμε εδώ δίπλα μας από τους ανθρώπους των Ερυθρόλευκων. Μάλιστα. Ο Μπάς που το έχει πληρώσει μέχρι στιγμής με 3 κίτρινες κάρτες στο δυνατό παιχνίδι. Να, εδώ είναι η στιγμή που ο Κότσιος, διορθώνοντας το λάθος που είχε κάνει στο κοντρόλ με την προβολή, βρίσκει την μπάλα. Δεν ήταν καν φάουλ, σωστά δεν έδειξε κάτι ο Δαλούκας. Την μπάλα θα τη βρει εδώ, αλλά στη συνέχεια της κίνησής του το πόδι του βρήκε με δύναμη τον Ιταλό, το Μαρέσκα. Ο Ολυμπιακός που έχει και την κατοχή, όπως βλέπετε. Όχι μεγάλες διαφορές, 46-54% σε αυτά τα πρώτα 37 λεπτά. Όπου είχαμε στο πρώτο τέταρτο 20 λεπτό ίσως τον Μπάς να πατάει πιο καλά στο γήπεδο. Από εκεί και μετά τον Ολυμπιακό και κυρίως μετά το τέρμα, ο Σεβλάκοφ να είναι αυτός πολύ πιο σίγουρος κινήσεις του και πιο παραγωγικός, να βγάζει και σημαντικές ευκαιρίες. Το 32 με τον Όσκαρ κυρίως αυτή, που βρέθηκε σε αυτό το πλάγιο τέτα-τέτα αριστερά στη μικρή περιοχή και shoot out, αλλά και το γυριστό του Ντουντού στο 34 που έφυγε πάνω από το οριζόντιο. Παράστος 57 ετών, ο Ζήκο 56. Της ίδιας γενιάς άνθρωποι, προερχόμενοι βέβαια από τελείως διαφορετικούς ποδοσφαιρικούς κόσμους, αλλήμωνα. Σε αυτό το ραντεβού του στην ελληνική Σούπερ Λίγκα στα Γιάννενα. Κότσιος περιμένει να ανέβουν οι συμπαίκτες του. Ψάχνει το την μπαλά. Τον μαρκάρει ο Γκαλίτσιος πλαγιό του. Και το Βάντερσον. Κακό κοντρόλ του Μεδρινού. Είναι σαφές ότι ο Πας έχει χάσει τελείως το ρυθμό του. Έχει βγει από τα νερά του. Και φαίνεται και από την παγωμάρα γενικώς και στην εξέδρα. Όπου να θυμίσω, όπως μου λέει και ο Νίκος Γαβαλάς, ότι δεν υπάρχουν οπαδοί του Ολυμπιακού, κυρίως λόγω του φόβου για το οποιοδήποτε παρατράγουδο που θα μπορούσε να βρει τον Ολυμπιακό να τιμωρείται ενόψει του μεγάλου ντέρμπι. Είναι και υπότροπος, παρότι έχει αναπτυχθεί και μάλιστα από πρόπερση πολύ καλή σχέση μεταξύ των οπαδών των δύο ομάδων, λόγω της φιλοξενίας ενός μικρού αριθμού οπαδών του Πας που βρέθηκε στο Καραϊσκάκι και που τους φιλοξένησαν με τον καλύτερο τρόπο οι φίλοι του Ολυμπιακού. Αλλά επαναλαμβάνω, αυτό είναι ένα δικαίωμα της παρουσίας δηλαδή και των εκτός έδρας οπαδών των ομάδων. Στα γήπεδά μας πρέπει να το κερδίσουν οι ίδιοι, σταδιακά πια, καθώς δεν πείθουν, δεν έχουν την έξωθεν καλή μαρτυρία. Όποτε θα δίνεται το δικαίωμα για την παρουσία τους, πρέπει να αποδεικνύουν ότι αξίζει να ξανά έχουμε αυτή την όμορφη ατμόσφαιρα με τη διχρωμία, με τα χρώματα και των δύο αντιπάλων και στην εξέδρα, και ότι δεν εγκυμονεί αυτό αυτοδικαίως κινδύνους. Με άλλα λόγια, αφού να εξαφανιστεί το φαινόμενο δεν γίνεται, παγκοσμίως το βλέπουμε, τουλάχιστον να περιοριστεί όσο το δυνατόν περισσότερο. Κάθετη του Μαρέσκα για το Μήτρογλου, που θέλει με τη μία και τα κατάφερε εξαιρετικά να τροφοδοτήσει το Ζαερί. Ανεβαίνει του. Από τον Ιταλό απέναντι για τον Ραούλ Μπράβο, που αυτός αναπτύσσεται πολύ αριστερά. Σέντρα που κάνει τη βγάζει ο Κότσιος. Έχει φύγει ο Όσκαρ από την πτέρυγα. Κλείνει πιο πολύ προς τα μέσα και παίρνει όλο το χώρο ο Ραούλ Μπράβο. Στολτίδης έξω από την περιοχή. Στον Ισπανό πάλι, που βρήκε πολύ χώρο για να βγάλει και τη σέντρα. Η μάχη εκεί στον αέρα. Ο Ντουντού είναι νικητής, όπως λέει ο Δαλούκας, αφού από τη δική του κεφαλιά φεύγει μπάλα out. Αν και ο Βραζιλιάνος δεν ήθελε.
Μετά την κατάληξη μπάλας το κόρνερ ζήτησε, αλλά όχι. Είναι σαφές εδώ ότι τον κερδίζει τον Κότσιο στον αέρα, κεφαλιά είναι out. Το Κότσιο να γεμίζει για το Σαϊτιώτη. Δεν πέρασε η μπάλα αφού τη βρήκε ο Ζεβλάκοφ και την έβγαλε για τον Μέλμπεργκ. Και υπάρχει και υπόδειξη για φάουλ του Σαϊτιώτη, νομίζω. Αυτό πρέπει να είπε ο βοηθός στο Δαλούκα. Το δεν χρειαζόταν κιόλας να υποδειχθεί γιατί την μπάλα την είχε ο Μέλμπεργκ. Πιο πολύ καθυστέρησε το μάτς. Ζεβλάκοφ με στόχο το Μήτρογλου. Μαϊστόροβιτς που κόβει αλλά δεν προσέχει. Η πάσα του Μαρέσκα για το Ζαηρί, του Στολτίδη, συγγνώμη, που έφυγε και για την περιοχή. Εκεί σημαδεύει με τη σέντρα το Ζαηρί, έξω η μπάλα. Την κεφαλιά του Άκη Στολτίδη. Κινήσεις που τις κάνει ο Ολυμπιακός κάμπος φορές. Βλέπετε και τον Ντουντού και τον Στολτίδη να σπάνε, όπως λέμε, την μπάλα στα άκρα και να φεύγουν κατευθείαν με κάθετη κίνηση στην πλάτη του Μήτρογλου, κινούμενοι ως δεύτερη φορ. Γιώργο Μαρκόπουλε, εσύ. Ναι, βλέποντας ο κύριος Παράσχος ότι από τα πόδια του Ζαηρί φεύγουν φαρμακερές σέντρες με αποδέκτες συμπαίκτες του στον Ολυμπιακό, φωνάζει στον Βάντερσον να περιορίσει τις κούρσες που κάνει από την αριστερή πλευρά προς την επίθεση του Πας Γιάννενα και να επιτηρεί πιο στενά τον Μαρόκινο επιθετικό του Ολυμπιακού. Ξέρεις θα σου απαντούσα αυτό. Και στον Παράσκο εμέσως. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Αν πάει ο Βάντερσον κοντά στο Ζαηρί, με την τεχνική που έχει ο Ζαηρί, κινδυνεύει πολύ να εκτεθεί. Την μπαλά πάνω στο σώμα του Ζεβλάκοφ που βγήκε γέρος και πάλι πλαγιό την μπάλα. Έχει αυτή την πρώτη τρίπλα και μετά την έκρηξη ο Ζαηρί, που νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο για τον Βραζιλιάνο να το παίξει πιο κλειστά. Όχι βέβαια. Πρέπει να είναι στα 2-3 μέτρα να τον επιτηρεί. Έχει πολλά μέτρα όντως ο Ζαηρί τα τελευταία λεπτά, αλλά αν αναβάνω σε αυτό το man to man ο Βάντερσον έχει πρόβλημα, φαίνεται. Έλα Νικό. Ζητάει από Γκαλίτσο και Ραούλ Μπράβο να είναι κοντά σε Ζαηρί και Όσκαρ να τους βοηθούν όταν έρθει το Ολυμπιακό. Πάρα πολύ ωραία κίνηση του Ντουντού. Είδατε πως με την περιστροφή άφησε τουλάχιστον 6 μέτρα πίσω τον Κανακούδη. Η κάθετη πάσα για τον Όσκαρ που ήταν και σε offside, αλλά σωστά αφήνει ο Δαλούκας αφού πάσει και την μπάλα. Και προσπαθώντας να βγει στην κόντρα παίρνει και το φάουλ ο Σαϊτιώτης από τον Ζεβλάκοφ. Και τώρα ο κόσμος φωνάζει γιατί μάλλον περίμενε κίτρινη. Φεύγει γρήγορα ο Μεδρινός. Βάντερσον, την μπαλά πηγαίνει στην περιοχή και ο Σαϊτιώτης. Η σέντρα του Βραζιλιάνου μακριά από όλους, out. Κακή σέντρα. Εδώ είναι ο Βάντερσον. Τον ήξερε ο Ελευθερόπουλος από τη Σιένα, τον απέκτησε ο Πας Γιάννενα και είναι το βασικό του αριστερό μπακ. Θέση την οποία μπορούσε και ο Κανακούδης σίγουρα να καλύψει, αλλά τον προτιμάει στα χάφ ο Παράσκος. Μέλμπεργκ. Ο Μαρέσκα που σε αυτό το τρίγωνο δεν παίζει πιο μπροστά από το Ντουντού και το Στολτίδη. Παίζει ακριβώς πίσω τους και είναι ο αμυντικός χάφ ουσιαστικά που παίρνει την μπάλα από τα center back και ανοίγει το παιχνίδι. Να το δείτε τον εδώ που κινείται. Ραούλ Μπράβο. Ναι, έχει δίκιο ο Νίκος Αγαβαράς, αλλά το παιχνίδι με το Λεβαδιακό πρώτο χρησιμοποιήθηκε εκεί πίσω. Για να δούμε. Το Μήτρογλου εκεί που παλεύει με 1 και 2. Έρχεται ο Κότσιος να δώσει τη βοήθεια στο Μαϊστόροβιτς. Ξανά κερδίζει ο εντός εισαγωγικών Γερμανός του Ολυμπιακού. Ντουντού. Τον κόβει ο Κανακούδης. Και δεύτερο τάκλιν που τροφοδοτεί και το Τζάνι με ακρίβεια. Και αυτό θέλει να βγάλει την πανέξυπνη πάσα για τον Τιμπαλά που θέλει να τρυπήσει την άμυνα του Ολυμπιακού. Το πλασέ περνάει με ένα τα πόδια του Καλίτσου, αλλά είναι out. Καλή γρήγορη κόντρα του Πας με δύο παλιές που απειλεί μετά από πολλή ώρα τον Ολυμπιακό στο 44ο λεπτό. Αυτή είναι η κάθετη παλιά του Τζάνι που βγάζει τον Τιμπαλά. Τον κάλυψε ο Καλίτσιος, του πέρασε την μπάλα τα πόδια, αλλά δεν ανισχύει τον Νικοπολίδη, out. Εδώ. Το τελείωμα από τον έχοντα βελγικό διαβατήριο Κοκολέζου. Στα μέτρα αυτά που παίρνει ο Ολυμπιακός πια στο γήπεδο και μεταφέρει το παιχνίδι στο δεύτερο μισό προς την πλευρά του Ελευθερόπουλου, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που είχε να κάνει ο Πας ήταν να ψάξει αυτό που έκανε νωρίτερα ακριβώς. Δηλαδή την κόντρα επίθεση και να προσπαθήσει να ευνηδιάσει με δύο παλιές. Εκεί που ευελπιστεί να προλάβει ανοργάνωτη την άμυνα του Ολυμπιακού. Γιατί όταν είναι όλοι πίσω και ο Μέλμπεργκ και ο Ζεβλάκοφ και η ακραίοι μπακ, είναι δύσκολο να την ανοίξει.
Σέντρα μακριά πολύ από τον Ντιμπαλά που υπερτερεί σε σωματικά προσόντα από τον Γκαλίτσιου. Είναι πιο ψηλός, αλλά η παλιά δεν ήταν καλή. Για να πάμε σε διεκδίκηση στον αέρα. Πέρασε πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Και έχουμε 2 λεπτά ακόμη με το τέλος του ημιχρόνου που έδειξε ο τέταρτος ο Τσινιάρης. Νέο πλάγιο για τους ερυθρόλευκους. Το βλέπετε πάνω να τρέχει τον επιπλέον χρόνο. Ο Γκαλίτσιο κόβει με το κεφάλι ο Κότσικο σε πλάγιο. Ο Ολυμπιακός έχει φέρει πια το παιχνίδι στα μέτρα του. Θυμίζω μετά τον γκολ στο 24ο λεπτό. Το φάουλ του Ζαηρή. Το άλμα το δυνατό του Μπαλάφα που όμως δεν είχε υπολογίσει σωστά. Πέρασε μπάλα πίσω του. Εκεί ο Ζεβλάκοφ με διαγώνια κεφαλιά στην αριστερή γωνία του Ελευθερόπουλου χαμηλά και ακριβώς πίσω από το δοκάρι. Την έστειλε στα δίκτυα. Για το 0-1. Το Στολτίδη. Πάλι σε αυτόν μετά την αλλαγή με τον Όσκαρ. Απέναντι για το Ζαηρή δεν πρόλαβε, είναι εκτός γηπέδου. Και χέρι προσπάθησε να βάλει εκεί, αλλά η μπάλα έφυγε. Κότσιος που θα απομακρύνει, ο Ντιμπαλά υποδέχεται. Ο Κανακούδης γεμίζει με το δεξί. Ο Σαϊτιώτης θα κατεβάσει την μπάλα. Αλλά αμέσως ο Γκαλίτσιος του δίνει του Ζεβλάκοφ την κάλυψη που απαιτούσε η φάση. Είναι πάλι κάτω ο Γκαλίτσιος. Τραυματίας. Το παιχνίδι όμως συνεχίζεται από τον Πας. Ο Μπαλάφας δεν συνονείται με τον Τζάνι. Παλιά του Στολτίδη τώρα για τον Μήτρογλου. Που βγήκε πλάγια. Άνοιξε κενό. Πάει εκεί στην προσωπική μονομαχία, κάνει και φάουλ. Αφού δεν κατάφερε να αποφύγει τον Κότσιο. Ολοκληρώνουμε σε πολύ λίγο τα 2 λεπτά των καθυστερήσεων του πρώτου μέρους. Κάτω Σαϊτιώτης που γλιστράει. Μακριά η μπάλα από τον Ραούλ Μπράβο. Βάντερσον. Ίσως τελευταία, δεν μένει χρόνος. Νομίζω ότι ο Δαλούκας λογικά δεν θα αργήσει να σφυρίξει. Ο Σαϊτιώτης με τον Ραούλ Μπράβο στην πλάτη. Πίσω την μπάλα και αυτό είναι το τέλος από τον Δαλούκα για το πρώτο μέρος. 0-1 Ολυμπιακός προηγείται με την κεφαλιά γκολ του Ζεβλάκοφ στο 24ο λεπτό. Στην πολύ ωραία σέντρα από την εκτέλεση του φάουλ που έκανε ο Μαροκινός ο Ζαηρή. Ένα γκολ που ήρθε, επαναλαμβάνω, σε ένα σημείο που μετά την πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία του Στολτίδη στο 3ο λεπτό ο Πας πατούσε καλύτερα. Είχε 2 δικές του καλές στιγμές με κεφαλιές του Σαϊτιώτη και του Μαϊστόροβιτς αντίστοιχα στο 5ο και το 7ο. Ήρθε το γκολ αυτό του Ζεβλάκοφ, αποσυντώνησε τους γηπεδούχους. Ο Ολυμπιακός έφτασε κοντά στο 2-0 και με τον Όσκαρ στο 32 και στο 34 με τον γυριστό σου του Ντουντού που έφυγε πάνω από το οριζόντιο. Η ευκαιρία του Ντιμπαλά στην κάθετη πάσα του Τζάνι, το πλασέ δεν ήταν ιδιαίτερα δυνατό και ήταν και άστοχο, δεν ανησύχησε καν τον Νικοπολίδη. Αυτή είναι η ιστορία του πρώτου μέρους. 0-1 σε λίγο μαζί, σε περίπου 12-13 λεπτά για το πολύ ενδιαφέρον δεύτερο ημίχρονο. Η 11η αγωνιστική, φίλες και φίλοι συνδρομητές, έχει μέχρι εδώ 5 τέρματα. Το ένα σημειώθηκε στην Ξάνθη από τον Πόη στο 6ο λεπτό και που νίκησε το Λεβαδιακό 1-0. Τα άλλα 3 στην Καβάλα, όπου η γηπεδούχος ομάδα νίκησε την ΑΕΚ 2-1 με το πέναλτι του Ντομπρασίνοβιτς, την ισοφάριση του Γκέντσοκλου και το δεύτερο γκολ των γηπεδούχων από τον Γιάννη. Και εδώ στα Γιάννενα ο Ολυμπιακός προηγείται με τον γκολ του Ζεβλάκοφ, του Πολωνού διεθνούς αμυντικού του Μίχαλ Ζεβλάκοφ, 33χρονου πλέον, με 1-0, με μια πολύ ωραία κεφαλιά στην εκτέλεση φάουλ του Ζαηρή στο 24ο λεπτό. Μια κεφαλιά που ο τρόπος με τον οποίο αντιδρά ο Ζεβλάκοφ δείχνει την εμπειρία του συγκεκριμένου παίχτη. Η σωστή βέβαια τοποθέτηση που πάντα υπάρχει από τις ομάδες στην επίθεση στα στημένα, με ένα παίχτη στο δεύτερο δοκάρι όπως λέμε. Εκεί ήταν ο Ζεβλάκοφ. Πηδάει πολύ κοντά στον Μπαλάφα που είναι και πιο ψηλό σε μπόι και πιο πάνω από τον Πολωνό έχει σηκωθεί. Λες και έχει υπολογίσει ο Ζεβλάκοφ και βγάλτε το λες. Φαίνεται ότι έχει υπολογίσει ότι δεν θα τη διώξει την μπάλα. Ο Μπαλάφας ακολουθεί κανονικά με το άλμα και την ώρα που η μπάλα περνάει τη στέλνει με μια καλοζυγισμένη κεφαλιά στην αριστερή γωνία του Ελευθερόπουλου, που έχει βέβαια και αυτός, έτσι όπως εξελίσσεται η φάση, μια ευθύνη, αλλά κυρίως διότι κάνει να βγει, σταματάει, στέκεται, μάλλον θεωρεί ότι ο συμπαίκτης του θα τη διώξει σίγουρα με το κεφάλι. Εδώ δείτε, έχει σηκωθεί ο Μπαλάφας αλλά δεν ακολουθεί την τροχιά όπως θα έπρεπε. Ο Ελευθερόπουλος έκανε ένα βήμα πλάγια, έμεινε και μετά εκεί που πηγαίνει η κεφαλιά, παρά την εκτείναξή του, δίπλα ακριβώς στο πίσω μέρος δηλαδή του δοκαριού, στα δίχτυα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγάλει την μπάλα. Οι ομάδες που θα ξεκινήσουν χωρίς αλλαγές και οι δύο στην επανάληψη. Να διορθώσω και κάτι και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Μάλαμα τον Ντεβεκέλ για την βοήθεια. Δεν είναι βέβαια η επάνωδος του Δαλούκα
μετά από 2 μήνες από το ντέρμπι που σας έλεγα νωρίτερα ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Ολυμπιακό, 23 Σενάτου. Έχει παίξει και στις 2 προηγούμενες αγωνιστικές και ΠΑΟΚ Ξάνθη και Ατρόμητο Εργοτέλη. Και μάλιστα για να μην το θυμάμαι και καθόλου πρέπει να πέρασε παρατήρητος, δεν πρέπει να κάνει και χοντρά λάθη. Και αυτό είναι καλό για κάθε διαιτητή. Το ιδανικό, να τελειώνει ένα παιχνίδι και να μην θυμάσαι καν το διαιτητή. Ο Νικοπολίδης με τη μία στο Σευλάκοφ, πιεζόμενος από το Σαϊτιώτη. Ανεβαίνει και ο Μεδρινός, έρχεται και ο Τζάνης, όλος ο πας ψηλά. Κανακούδης που κόντραρε, ο Τζάνης την πάσα στην περιοχή. Θέλει να διορθώσει το Σευλάκοφ, η φωλίδα του Κανακούδη. Υψώνει τείχος στα 2 του χέρια ο Νικοπολίδης και στο βάθος τώρα ο Γκαλίτσιος. Ο Νικοπολίδης βλέπει ότι που η εγκυμονεί νέο λάθος εκεί και βγαίνει και μπλοκάρει. Ο πας μπαίνει δυνατά στην επανάληψη. Με αυτή την πίεση ψηλά, αυτό που μας έλεγε ο Βασίλης ο Παπαγγέλης στο pre-game, ότι αν ο πας καταφέρει να πιέσει πολύ ψηλά τον Ολυμπιακό θα του δημιουργήσει πρόβλημα. Τον Ολυμπιακό που θέλησε να αντιδράσει βγαίνοντας γρήγορα στην κόντρα. Εδώ δείτε πάλι ο Ζευλάκοφ δεν διώχνει δυνατά. Η βολίδα του Κανακούδη, η απόκρουση του Νικοπολίδη στο 46ο λεπτό. Και πάλι εδώ. Κανακούδης που έχει πολύ γερό αριστερό πόδι. Αλλά ο Νικοπολίδης έχει τεράστια εμπειρία που τον βοηθάει να παίρνει σωστές θέσεις και να κάνει αποκρούσεις σαν αυτή που είδαμε. Πρώτο κόρνερ του Ολυμπιακού στην επανάληψη, τρίτο απόψε. Όσα έχει και ο πας. Περνάει από τον Ελευθερόπουλο που κάνει άστοχη έξοδο εδώ. Δεν επωφελήθηκαν οι παίκτες του Ολυμπιακού και έβγαλε μακριά ο Ντάσιος. Στο πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Εδώ είναι ο Παράσκος. Με τον Ισπανό τώρα, Ραούλ Μπράβο. Πρώτου Μήτρογλου απομάκρυνε ο πιστοχωρημένος Τζάνης. Μπάλα είναι εκτός γηπέδου. Για τα Γιάννενα τώρα αλλάζει κατοχή. Το πλάγιο με τον αρχηγό, τον Γιώργο Ντάσκιο. 26χρονο πιστοφύλακα για τον οποίο έχουν δείξει κατά καιρούς ενδιαφέρον και οι λεγόμενοι μεγάλοι του κέντρου. Στέλεχος παλιότερα και της εθνικής ομάδας των Ελπίδων. Μακριά από τον Νικοπολίδη, όχι και πολύ, στο κέντρο. Την μπαλά δεν προλαβαίνει. Ο Μέλμπεργκ όμως κάνει εκεί το λάθος. Το διορθώνει ο Γκαλίτσιος και από μακρύ ο Νικοπολίδης. Πηγαίνει ο Ντουντού για την μπαλά. Και είναι τελικά για τον πας εκτός γηπέδου πλάγιο. Ο Μαρέσκα αφού κατέβασε και ελευθερώθηκε θέλει να βρει το Μήτρογλου, αλλά εκεί ανάμεσα στα 2 center back απομονωμένος στην κορυφή της επίθεσης σε αυτή τη φάση. Δεν μπορούσε να κάνει και πολλά βέβαια ο center for του Ολυμπιακού. Κώστας Μήτρογλου. 21 ετών, στην αποστολή της εθνικής μας ομάδας το πάρα πολύ σπουδαίο παιχνίδι με την Ουκρανία στο Ντόνετσκ. Πιθανότατα θα είναι και μεταξύ αυτών που θα επιλέξει ο Ρεχάγκελ για το Μουντιάλ της Νοτιοαφρικής. Ο Μέλμπεργκ εκτελεί το ελεύθερο. Αφήνει ο Βάντερσον, καλύπτει και αφήνει να φύγει η μπαλά του. Λευθερόπουλος που είναι χαρακτηριστικό της ατυχίας γενικώς που είχε μέχρι εδώ στη σεζόν. Με τους τραυματισμούς, το σημερινό είναι μόλις το 6ο παιχνίδι πρωταθλήματος που δίνει. Έχει παίξει άλλα 3 ο Σικαλιάς και άλλα 2 ο Ζαφυρόπουλος, όλοι οι goalkeeper του πας και οι 3. Το βολέ θα γυρίσει ο Ραούλ Μπράβο, θέλω ο Σαϊτιώτης να βγάλει για τον Τζάνι. Το σουτ με δύναμη πάνω στο Ζευλάκοφ, επιμένει ο Τζάνης εκτός περιοχής βέβαια. Η πάσα του Μπαλάφ ευνηδιάζει τον Τάσκιο, είναι πλάγιο out, ακούμε τον Νίκο Καβαλά. Το Γιώργο τον Μαργόπουλο. Λοιπόν, και για να συνεχίσουμε αυτό που έλεγες πριν λίγο για τον Ελευθερόπουλο, στα 5 πρώτα παιχνίδια, όταν αυτός ήταν κάτω από τα βαρκάρια του Πας Γιάννενα, είχε 8 βαθμούς, χωρίς να θέλουμε να αφήσουμε καμία μορφή για τους 2 άλλους goalkeeper, τον Σεκαλιά και τον Ζαφυρόπουλο. Στα άλλα 5 που ακολούθησαν, να δούμε τη φάση. Με τον μπάσιμο και το γύρισμα του Μεδρινού, νέα προσπάθεια του Τάσκου να σεντράρει πάνω στο σώμα του Στολτίδη. Ο Ραούλ Μπράβο έδιωξε μακριά. Και είναι πλάγιο για τα Γιάννα και ολοκλήρωσε ο Γιώργο. Με τους άλλους 2 λοιπόν goalkeeper, η συγκομιδή βαθμών ήταν μόλις 2. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι ο Πας στην πρώτη εξάδα είχε 2 νίκες, 3 ισοπαλίες και 1 ήττα. Το
γέμισμα του Μαϊστόροβιτς δεν είχε αποδέκτη συμπαίκτη του. Ο Μαρέσκα που θέλει να ελευθερωθεί του κλέβει ο Μεδρίνος. Μπαλάφας φαίνεται να χωλένει και λίγο και από την κόντρα. Ο Τζάνης που επιμένει να πιέζει. Τουντού. Βγαίνει ο Μαϊστόροβιτς μπροστά από τον Μήτρογλου. Ο Μπαλάφας με το κεφάλι. Ο Ραούλ Μπράβο που απαντάει. Όσκαρ στο Μαρέσκα και αυτό στέλνει με μία για τον Μήτρογλου, αλλά στέλνει την μπάλα πάνω στον Κότσιο. Ο Πας ανεβαίνει, βλέπετε ότι η άμυνά του είναι περίπου στη μεσαία γραμμή και θέλει να πιέσει τον Ολυμπιακό αρκετά ψηλά. Αυτό που έκανε στο πρώτο 20 λεπτό και παραπάνω, 22-23 λεπτά περίπου, τον πίεζε ψηλά και τον κράτησε μακριά από την αιστεία του. Μετά τη μεγάλη ευκαιρία στο 3, για να αλλάξει τελείως το σκηνικό από τον γκολ του 24ου λεπτού και μετά. Ο Ντάσκος εκεί με τον Μαϊστόροβιτς, τον Όσκαρ να πιέζει και στους δύο. Βλάκοφ, ο Ραούλ Μπράβο με το κεφάλι πίσω για τον Νικοπολίδη. Σαϊτιώτης δεν μπορούσε να επέμβει και ήταν μακριά. Μέλμπερκ που έχει φύγει αρκετά πλάγια, μετέφερε την μπάλα μέχρι το κέντρο. Θα την πάρει πάλι από τον Τουντού. Κλεισμένος με την προβολή. Ο Μπαλάφας που πηγαίνει με το τάκλινγκ για να κερδίσει, δεν τα κατάφερε να ελέγξει, αλλά έρχεται ο Τιμπαλά που έβγαλε την μπάλα για τον Κανακούδη. Συρτή χαμηλή σέντρα, Σαϊτιώτη στην περιοχή, στο πάρει πάνω στα πόδια του Ζεβλάκοφ και το σουτ του Μπαλάφα που δοκίμασε ερχόμενος από πίσω. Έστειλε την μπάλα πλάγιο out, παρακαλώ. Έσκασε δίπλα ακριβώς στο σημαίακι και έφυγε πλάγιο out την μπάλα, ούτε καν out δεν πήγε. Εδώ δείτε πάλι. Εδώ ο Σαϊτιώτης μαζεύει την μπάλα γιατί ήρθε πίσω του. Το σουτ πάνω στο Ζεβλάκοφ. Εκεί ήταν η καλή στιγμή για τον Πας αυτή τη φάση. Στο γύρισμα που έκανε ο Σαϊτιώτης, αλλά δεν μπόρεσε να σουτάρει με δύναμη προς την αιστεία. Ούτε να σημαδέψει ουσιαστικά και κόντραρε πάνω στο Ζεβλάκοφ. Κουντού. Στολτίδης με τη μία στο Καλίτσιο που έχει ανέβει πολύ. Το γέμισμά του απομακρύνει ο Μαϊστόροβιτς, ελέγχει ο Μεδρινός με τον Παλάφα μαζί. Και το άνοιγμα για τον Τζάνι. Δεν είναι καλό, πλάγιο out. Νίκο Καβαλάς ακούμε. Μια πρώτη εικόνα για τις σκέψεις του Ζήκο σε ό,τι αφορά στην εξέλιξη του αγώνα, καθώς σήκωσε πριν από ένα λεπτό από τον πάγκο τον Πάντο, τον Ντομή και τον Γιάννη Παπαδόπουλο. Αυτοί οι τρεις έχουν ξεκινήσει την προθέρμανση. Μήτρογλου και ο Ζαερή τώρα που έχει έρθει αριστερά. Βγαίνει με την μπάλα ουσιαστικά εκτός ο Μαροκινός, δεν του πιάσε η ενέργεια που είχε να κάνει. Το διώξιμο του Ντάσιου πάνω στον Ιταλό το Μαρέσκα. Ο Ζαερή και ο Στολτίδης σε κλειστό χώρο με τον Όσκαρ. Ο Ισπανός χάνει την μπάλα από τον Ντάσιο. Διορθώνει ο Ζεβλάκοφ, ελέγχει πάλι ο Μαρέσκα. Με πολλή δουλειά στο κράτημα της μπάλας, στην οργάνωση μπροστά από τα center back, αλλά χωρίς μέχρι τώρα στο παιχνίδι κάποια καλή κάθετη πάσα. ...54 λεπτά, Πας Γιάννη Ολυμπιακός 0-1. Το γκολ που χωρίζει τις δύο ομάδες, κεφαλιά του Ζεβλάκοφ στο 24ο λεπτό. Κότσιος που αφήνει, λίγο επικίνδυνα εκεί, τον βοηθάει ο Ελευθερόπουλος που μπλοκάρει. Ο Τουντού θέλησε να πιέσει, να μπει σφίνα. Τον Κανακούδη, πλάγια για τον Βάντερσον. Τρέχει γρήγορα την πτέρυγα, την αριστερή. Και βγάζει και την έξυπνη πάσα για τον Τιμπαλά, λίγο πιο δυνατή από ό,τι θα έπρεπε. Η Τιμπαλά δεν μπορούσε να φύγει πιο πριν για να μην εκθεθεί κιόλας, να μην βγει offside. Νικοπολίδης μπλοκάρει. Εδώ δείτε και πάλι παίζει, βλέπετε ακριβώς στην ευθεία είναι. Με τον Ραούλ Μπράβο που τον κάλυπτε. Νέο λάθος αυτή τη φορά από τον Ζαηρή. Επιμένει ο Πας να κρατάει την μπάλα ψηλά με τον Κανακούδη. Να κατεβάζει χαμηλά στο Σαϊτιώτη που γύρισε και σουταράουτ. Εδώ δείτε κόρνερ, συγγνώμη. Εδώ δείτε τα λάθη 19. Η γηπεδούχη 21. Ο Ολυμπιακός πολλά τα λάθη από τις δύο πλευρές. Πρώτο κόρνερ στο δεύτερο μέρος για τον Πας. Το τέταρτο απόψε και αυτές είναι οι πετυχημένες πάσες που έχουν δώσει οι δύο ομάδες. Από το Μήτρογλου που βρήκε την μπάλα με το κεφάλι έρχεται πίσω. Μπαλάφα στη διεκδική.
Κερδίζει τη μονομαχία με τον Ντουντού. Η σέντρα, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Η μπάλα αγγίζει το αριστερό δοκάρι του Νικοπολίδη και φεύγει out. Στην γυριστή κεφαλιά του Τζάνι, που βγαίνει πολύ έξυπνα στο πρώτο δοκάρι. Δείτε, εδώ μπροστά από τον Μαρέσκα που δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Πολύ ωραία σέντρα και από τον Μπαλάφα. Πολύ κοντά στο δοκάρι του Νικοπολίδη. Νέα καλή στιγμή για τα Γιάννενα. Στο 56ο λεπτό μόλις είχαμε πατήσει. Ωραία και η σέντρα του Μπαλάφα και το γύρισμα του Τζάνι. Ο πας που θέλει να μεταφέρει το παιχνίδι στο κάτω μισό του γηπέδου προς την περιοχή του Νικοπολίδη. Παιχνίδι βέβαια που κρύβει κινδύνους ό,τι αφορά την ανοιχτή άμυνα πίσω, αλλά που δεν μπορεί να το σκεφτεί αυτό το πράγμα Παράσχος και οι παίκτες του αυτήν την ώρα, αφού χάνουμε 1-0. Εδώ η σέντρα για τον Μήτρογλου. Στο Μήτρογλου φάουλ έχει δώσει ο διαιτητής, που μάλλον είδε και την υπόδειξη του βοηθού του. Είδα τον Δαλούκα εδώ να ζητάει ηρεμία. Ντιμπαλά. Με στήριγμα τον Κανακούδη πάντα. Το γέμισμα στην περιοχή. Ντιμπαλά στον αέρα προσπαθεί. Μαρέσκα. Κότσιος. Κάτω την μπάλα για τον Μαϊστόροβιτς. Γιώργο Μαρκόπουλος, ακούμε. Ουλίδης και Γεωργιάδης είναι η απάντηση του κυρίου Παράσχου όσον αφορά τους παίκτες οι οποίοι υπερθερμαίνονται, και θα δούμε σε λίγο αν έχει κάτι στο μυαλό του ο προπονητής του ΠΑΣ Γιάννενα. Ντάσιος. Μενδρινός πάλι για τον Ντάσιο, πίσω για τον Μαϊστόροβιτς. Ο αλλάζει για τον Κότσιο. Καλά οργανωμένη η πρώτη ζώνη, η πρώτη αμυντική ζώνη του Ολυμπιακού, που μπροστά της έχει και το Μητρογλου να τρέχει εκεί και να πασχίζει να μαρκάρει. Να ενοχλεί, αν θέλετε, τα center back να μην κατεβάζουν την μπάλα άνετα. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει εύκολη κάθετη πάσα του Πάστορα. Την μπαλά στο Μεντρινό. Ο Μπαλάφας που γυρίζει για να βγάλει την μπάλα αριστερά. Δεν τα κατάφερε όμως να περάσει στο χώρο που αναπτυσσόταν ο Κανακούδης. Είναι offside το Μήτρογλου. Ξεκίνησε την κίνησή του στην πλάτη του Κότσιου. Το 58, πάντα 0-1. Το 24 από τον γκολ του Ζεβλάκοφ. Μπαλάφας. Μπαλάφας που έχει ανέβει λίγο πιο ψηλά, παίζει πιο κοντά στο Μεδρινό. Έχει στήριγμα ο Μεδρινός στην ανάπτυξη του παιχνιδιού και αυτό φαίνεται. Κυκλοφορεί καλύτερα την Μπαλάπας. Πιέζει ο Ντάσιος τώρα μετά το λάθος που έγινε. Ο Ραούλ Μπράβο διώχνει, αλλά βλέπετε ότι σε αυτή την πίεση η αντίδραση των παικτών του Ολυμπιακού έχει πολλά λάθη. Τα είδαμε και πριν στους σχετικούς αριθμούς. Ο Ζεβλάκοφ. Κόλλησε εκεί ο Μπαλάφας που φώναξε και στο διαιτητή. Ο Στολτίδης που κατάφερε να πάρει τη κεφαλιά. Βάντερσον. Την μπαλά είναι offside. Την ίδια κίνηση, αυτή που έκανε πριν ο Μήτρογλου, από πίσω μπρος δηλαδή. Ξεκίνησε εκτεθειμένος και αφού πήγε εκεί να μαρκάρει μετά να διεκδικήσει. Είναι σωστή η υπόδειξη του βοηθού. Πολύ ωραία βάζει την μπάλα κάτω ο Ραούλ Μπράβο. Το γύρισμα στην περιοχή. Μαϊστόροβιτς και την κεφαλιά και το φάουλ από το Μήτρογλου. Εδώ, ο Κροάτης αμυντικός του πας. Τον Πανιόνιο στα Γιάννενα. Κότσιος μετά από την καριέρα που έκανε στον Παναθηναϊκό και τη Λάρισα, στον πας. Ο Μετρινός από τον Ολυμπιακό. Τη Σχένα ο Ελευθερόπουλος με τον Βάντερσον. Κανακούδης από τον Αστέρα Τρίπολης. Μπαλάφας δανεικός από το ΠΑΟΚ και την μπαλά από το Λεβαδιακό. Τζάνης που να πούμε ότι σήμερα παίζει και για 100ο επίσημο παιχνίδι με τη φάνελα του πας. Κότσιος.
Βάντερσον που θέλει να βρει χώρ, σέντρα του, τελικά είναι σαν σέντρα σούτ αυτό που επιχείρησε πάνω στον αγκαλιά του Νικοπολίδη. Τι έλεγες, Γιώργο Μαρκόπουλε, δεν άκουσα? Έλεγα ότι πολλές φορές στο σημερινό παιχνίδι έχουν έρθει αντίπαλοι ο Κανακούδης με τον Ζαηρή, οι οποίοι πέρσι ήταν συμπαίκτες στον Αστέρα της Τρίπολης και φέτος ο ένας από τον Ολυμπιακό και όλος στον ΠΑΣ είναι αντίπαλοι. Και προφανώς επειδή το ξέρει καλά και ο Κανακούδης πάει και δίνει πολλές βοήθειες από εκεί στο Βάντερσον. Ακριβώς, και δεν λείπουν και τα χαμόγελα σε ορισμένες μονομαχίες τους. Βέβαια, σκέψου μόνο πόσες ώρες έχουν περάσει προπονούμενοι παρέα στα παιχνίδια. Ακριβώς. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Τα κουνάκι ωραίο του Σαϊτιώτη για να σώσει τη φάση, να μην φύγει από τον έλεγχο της ομάδας του. Είναι κάτω ο Μέλμπεργκ, ο οποίος έχει χτυπήσει στην προβολή. Ο Ζήκο διαμαρτύρεται. Ο Τζάνης νομίζω ήταν. Όχι, ο Κανακούδης. Πέτρος Κανακούδης, αν τον βλέπετε, είναι και από πάνω και βοηθάει τον Σουηδό να σηκωθεί. Την ώρα που διώχνει ο Μέλμπεργκ την μπάλα, έχει απλώς το πόδι του Κανακούδης. Δείτε εδώ και τυφλά. Αυτό. Και άθελά του τελείως. Εδώ τον βρήκε πηγαίνοντας προς τα πίσω ο Κανακούδης και τυφλά. Ο Μέλμπεργκ πρέπει να πάει για το τυπικό του θέματος εκτός γηπέδου και θα επανέλθει με νεύμα του διαιτητή. Πάντως τρέχει κανονικά, είναι εντάξει. Τώρα επανέρχεται ο Σουηδός. Με την μπάλα έξω από την περιοχή του Πας και το Κανακούδη για να ελευθερωθεί η ομάδα του Ολυμπίας στον Ελευθερόπουλο. Με τη μία θέλει να βρει τον Τιμπαλά, η κεφαλιά του στον Παλάφα. Η δεύτερη πάσα για τον Μεδρινό. Στο πάρει και ανοίγει αμέσως για τον Τζάνι. Που περνάει ωραία με το δεξί, την έχει στα αριστερό την μπάλα. Έξω από την περιοχή κλείνεται Μεδρινό, στραβοκλωτσιά. Πήγε να σουτάρει με δύναμη στην εστία, με τα αριστερό όμως. Εκεί που κατέληξε η μπάλα εκτός γηπέδου, εκεί πήγε από το σου του Μεδρινό. Καταλαβαίνετε πόσο εκτός αυτού που θα ήθελε να πετύχει κατέληξε η φάση. Νίκο Γαβαλά, τι ζητάει ο Ζήκο εκεί? Χειρονομεί, βαράει παλαμάκια, φωνάζει. Γιάννη, σε ποιον? Έλα, προς το Στολτίδη να είναι πιο ψηλά και να δίνει βοήθειες στον Μήτρογλου. Για να τον αισθανθεί λίγο περισσότερο προφανώς και να του πας να μείνει πιο πίσω. Γιατί ανεβαίνει ο Πας, παίρνει μέτρα. Παλάφας, ο Σαϊτιώτης κατεβάζει τον Μεδρινό. Δεν μπόρεσε να της το πάρει την μπαλά, τον βρήκε η μπάλα στον ώμο. Αθελά το απέκρουσε αντί να κάνει την επίθεση του Πας. Και έχουμε νέο πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Έλα Νίκος, ακούμε. Η θέση του Άκη Στολτίδη δεν είναι επιθετικός χάφ, αλλά όπως έχει πει κατ' επανάληψη ο Ζήκο, λόγω των πολλών απουσιών εξαιτίας τραυματισμών, αρκετοί παίκτες θυσιάζονται για το καλό της ομάδας και αυτό κάνει απόψε, προσπαθεί να κάνει ο Άκη Στολτίδης. Εντάξει, ο Στολτίδης είναι ένα ιδιαίτερο, η τωρινή του παρουσία. Θα τα πούμε όμως αφού δούμε τη φάση. Ελέγχει ο Ραουλ Μπράβο. Ο Τζάνης δεν μπορούσε να γυρίσει την μπάλα, την μπλοκάρει ο Νικοπολίδης. Έλεγα ότι η επάνωδός του στην αγωνιστική δράση είναι ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο στην καριέρα αυτού του ποδοσφαιριστή, που νομίζω ότι θα είναι άξιο να αναφορά να σταματήσει και πει ο ίδιος πώς ακριβώς κατάφερε να γυρίσει και να παίζει τόσο καλά αυτό το τελευταίο διάστημα. Ετοιμάζει το Βαγγέλη Κοντογουλίδη. Ο Παράσχος, και γι' αυτό χειροκροτά ο κόσμος. Ξέρετε, είναι αυτές οι μικρές ιστορίες, οι μύθοι που γράφονται από κάποια γκολ που έχουν ιδιαίτερη σημασία. Και ο Κοντογουλίδης ήταν ο σκόρερ στην παράταση. Στο Φάληρο. Αυτός που είχε κάνει το 2-1 και είχε δώσει την πρόκληση στον Πας στις 31 Γενάρη του 7. Να δούμε ποιο τη θέση θα πάρει. Γιώργο Μαρκόπουλο, έχεις κάτι παραπάνω? Όχι, δεν έχω κάτι παραπάνω, αλλά ήθελα να πω ότι υπάρχει ένα πανό με τον Βαγγέλη Κοντογουλίδη στο βάθος εκεί στην εξέδρα των Μπλου Βαγγέρος. Το δείξαμε νωρίτερα που κάθεται σταυροποδινό πανηγυρισμό στο Φάληρο. Να κάνω μια εκτίμηση από ό,τι βλέπω και από ό,τι ακούω στον πάγκο. Εδώ ίσως του Ντιμπαλά τη θέση θα πάρει. Μάλιστα. Μαϊστόροβιτς άνοιξε την μπάλα μπροστά για τον Ντάσιο. Αυτός την έφερε στο Τζάνι. Είναι και ο Μεδρινός στην πλευρά. Παίζει πολύ από τα δεξιά ο Πας. Ήρθε και ο Μπαλάφας, είδατε, έκλεισε προς τα δω. Μπαίνει, βρίσκει μέτρα ο Ντάσιος. Στη σέντρα, ολιγορία του Σαϊτιώτη που μπορούσε να σπρώξει απλά ανάπλωρε το πόδι του την μπάλα σε κενή εστία. Από το πάσιμο αυτό του Ντάσιου που ευνηδιάζει την άμυνα του Ολυμπιακού, ο αρχηγός του Πας, δείτε εδώ. Κόβει την μπάλα ο Σαϊτιώτης, δεν το περίμενε να φύγει άλλο ένα βήμα πιο μπροστά, να απειλήσει. Χάνει την ευκαιρία. Στην έμπνευση αυτή του Ντάσιου που και πολλά μέτρα βρήκε και νομίζω αδικαιολόγητα για την άμυνα του Ολυμπιακού. Πέρασε σαν σκιά ανάμεσα από τρεις παίκτες.
Αλλά ο Σαϊτιώτης δεν ήταν σε εγρήγορση. Ντουντού. Ο Μαϊστόροβιτς που κόβει και τώρα σταματάει ο διαιτητής στο παιχνίδι, καθώς είναι πεσμένος κάτω, νομίζω ότι είναι ο Κανακούδης, ο οποίος φαίνεται να υποφέρει κιόλας εκεί. Έχουμε διακοπή βέβαια στο παιχνίδι. Εδώ είναι η φάση. Κοιτάξτε, πέφτει πάρα πολύ άσχημα ο Κανακούδης κάτω. Δεν υπάρχει κάτι με τον Ντουντού, γι' αυτό να σου πω την αλήθεια δεν είχα καταλάβει καν ότι έχει κάποιο πρόβλημα, αλλά είναι, νάτος εδώ σε προηγούμενη αντίδρασή του, είναι σε πολύ άσχημη θέση όπως είδα το αριστερό του χέρι, όπως πέφτει φαίνεται να το πλακώνει με το σώμα του και χτύπησε και πολύ δυνατά στο έδαφος. Ας ελπίσουμε να σηκωθεί να μην έχει κάτι σοβαρό. Γιώργο Μαρκόπουλος, ακούμε. Ιστόροβιτς θα είναι η αλλαγή. Ο κ. Παράσχος επιλέγει να ρισκάρει. Θα παίξει με 3 στην άμυνα, βλέποντας ότι ο Μήτρογλου είναι απελπιστικά. Θα παίξει, θα γυρίσει κάποιον άλλο. Θα αφήσει 3 πίσω. Βλέποντας ότι ο Μήτρογλου είναι απελπιστικά μόνος του και ο Ολυμπιακός έχει παραχωρήσει γήπεδο στον Πας Γιάννενα, θεωρητικά εκτιμώ ότι μπορεί να παίξει. Βαγγέλης Κοντογουλίδης που όλα και όλα 13 λεπτά έχει παίξει στο φετινό πρωτάθλημα. Υπάρχει μια διχογνωμία εδώ πέρα, μήπως ο Κανακούδης δεν μπορέσει να συνεχίσει, αλλά ο Πέτρος ο Κανακούδης λέει ότι μπορεί να συνεχίσει, οπότε η αρχική επιλογή είναι αυτή. Και να δεις πώς γράφονται αυτές οι μικρές ιστορίες που λέγαμε. Ο Κοντογουλίδης αυτά τα 13 λεπτά τα έχει παίξει με την ΑΕΚ. Μπήκε στο γήπεδο στο 77 και σκοράρει. Σκόραρε στο 80. Από τη λανθασμένη κεφαλιά προς τα πίσω του Άρτσε πέτυχε τον γκολ που έφερε το μάτς στα ίσια για τον Μπας. Νάτος πάλι. Έτοιμος να μπει λοιπόν και πράγματι το Μαϊστόροβιτς αντικαθιστά, αυτό που μας έλεγε ο Γιώργος λίγο πριν. Νωρίτερα αυτή τη φορά από τη με την ΑΕΚ στο 67 και όχι στο 77, 10 λεπτά παραπάνω θα παίξει. Ο Κοντογουλίδης που γίνεται δεκτός με ένα θερμό χειροκρότημα από τους Γιαννιώτες, που τον θεωρούν και όχι άδικα καλό επιθετικό. Νάτος εδώ. Το φάουλ για τα Γιάννενα. Σε σημείο καλό για τον αριστεροπόδαρο Βάντερσον, αν η εκτέλεση είναι για μέσα, γιατί βλέπω έρχεται και ο Κανακούδης. Και αυτός αριστεροπόδαρος βέβαια. Έχει πάρει μέτρα φόρα και ο Σαϊτιώτης που στάρει πολύ δυνατά και ευθύβολα. Κανείς, ο Ντάσιος. Με το δεξί και πάνω από το οριζόντιο. Νάτος. Πολύ μακριά όπως λέμε. Ακούμε τον Νίκο Καβαλά. Προβληματισμένος ο Ζήκο από τον τρόπο ανάπτυξης του παιχνιδιού της ομάδας του. Ζητάει από Ντουντού και Μαρέσκα να είναι πιο προσεκτικοί και να κυκλοφορούν καλύτερα την μπάλα. Λοιπόν, ο Μπαλάφας οπισθοχωρεί και παίζει στο πλευρό του Κότσιου, ο οποίος λογικά όταν ο Πας θα βγαίνει μπροστά θα κάνει αυτό που μας έλεγε ο Γιώργος Μαρκόπουλος, θα βγαίνει μπροστά από τους άλλους 3 αμυντικούς και θα ανεβαίνει πάλι ως μέσος. Πάντως για την ώρα οπισθοχωρεί στη θέση του Μαϊστόροβιτς και μάλιστα είναι αυτός που αναλαμβάνει τον Μήτρογλου. Φάουλ για τον Ολυμπιακό. Εδώ είναι ο Καλίτσιος που το πήρε. Ανάμεσα από 4 αντιπάλους βλέπετε. Τον κόβει ο Μετρινός αντικανονικά. Μαρέσκα που ήταν και κοντά στην πλάγια γραμμή, άκουσε κάποια πράγματα για τον Ζήκο. Το Ζήκο που έχει ένα καυγά εκεί με τον τέταρτο για τα μέτρα ακριβώς τα οποία μπορεί να κινηθεί. 21 λεπτό. Το φάουλ το... όχι παραλίγο το δεύτερο γκολ, πήγα να βιαστώ να πω το δεύτερο γκολ για τον Ολυμπιακό, χωρίς να έχω υπολογίσει την εκπληκτική αντίδραση του Ελευθερόπουλου στην κεφαλιά του Ντουντού. Καταπληκτική εκτείναξη, έβγαλε την μπάλα μακριά από την αιστεία του. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Πάλι αποστημένο ο Ολυμπιακός απειλή. Στο 61ο λεπτό κάνει αισθητή την παρουσία του για πρώτη φορά στην περιοχή του Πας στην επανάληψη. Αλλά είναι καταπληκτική η απόκριση του Ελευθερόπουλου στην κεφαλιά του Ντουντού. Εδώ δείτε. Ντουντού την κεφαλιά με τα 2 χέρια μάλιστα ο Ελευθερόπουλος. Σαϊτιώτης που αφήνει για τον Τζάνι.
Σέντρα με δύναμη πήγε να γυρίσει στην περιοχή. Ο Μαρέσκα τη βρήκε και την έβγαλε. Ζαηρή. Και τώρα πηγαίνει ο Κανακούδης στην πλευρά που είναι και ο Βάντερσον για να κλείσουν τον Μαροκινό. Που περιμένει βοήθεια βέβαια. Πρώτο Στολτίδη βγαίνει ο Κότσιος. Κάτω την μπάλα ψύχρεμα. Περίμενε τον Τζάνι για να του δώσει την μπάλα. Εκείνο ο Ραούλ Μπράβο. Μεδρινός. Ο πίσω είναι ο Όσκαρ. Μπροστά τον μαρκάρει ο Μαρέσκα. Κρατάει ο Μεδρινός κλεισμένος στον Τάσιο. Εσωτερικό φάλτσο, πολύ έξυπνη παλιά για τον Τιμπαλά. Αλλά σκάει η μπάλα και από εκεί και μετά. Άντε να την προλάβει ο Τιμπαλά. Είναι, παραλαμβάνω, και από την υγρασία γλιστερό το τερέν. Κοιτάξτε πάλι την εκτέλεση του Ζαηρή, που πάλι από δικό του στημένο ο Ολυμπιακός έφτασε πάρα πολύ κοντά στο δεύτερο γκολ. Καταπληκτική επέμβαση του Ελευθερόπουλου. Παραλαμβάνω, σε ένα ακόμα φάουλ του Ζαηρή, όπως είχε γίνει στο 24ο λεπτό. 45 λεπτά, ένα ημίχρονο χωρίζει το γκολ από την μεγάλη ευκαιρία του Ντουντού. Και είμαστε πια στο 72. Το 0-1 διατηρείται. Έτοιμη η πρώτη αλλαγή του Ολυμπιακού. Ακούμε τον Νίκο Καβαλά. Γιάννης Παπαδόπουλος θα περάσει στην πρώτη διακοπή του αγώνα στη θέση του Άκη Στολτίδη, ενώ στην παρέα του Ντομή και του Πάντου που συνεχίζουν ζέσταμα έχει προσθεθεί τώρα και ο Νικλιτσιώτης. Ο Ζαήρη που κυνηγάει την μπάλα. Θέλει να κάνει την τρίπλα. Ο Μαροκινός παίρνει το κόρνερ. Γιάννης Παπαδόπουλος που έχει παίξει όλα και όλα στο πρωτάθλημα 23 λεπτά σε 3 παιχνίδια που έχει χρησιμοποιηθεί σαν αλλαγή. Τέταρτο κόρνερ και για τον Ολυμπιακό. Στο 72 το 0-1 πάντα για τον Ολυμπιακό με την κεφαλιά του Ζεβλάκοφ από το 24ο λεπτό. Μια κεφαλιά από τον Ζεβλάκοφ με ύψος αυτή τη φορά. Χάνει ο Ελευθερόπουλος. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, χαμένη. Από το λάθος, το μεγάλο λάθος εδώ του Ελευθερόπουλου. Και θα μου επιτρέψετε να πω και χωρίς πίεση σε αυτή τη φάση. Φαίνεται ότι την ελέγχει ο Ελευθερόπουλος στην μπάλα και τη χάνει. Εδώ δείτε. Κεφαλιά του Ζεβλάκοφ, βγαίνει ο Ελευθερόπουλος. Κοιτάξτε εδώ τι λάθος κάνει. Ουσιαστικά πάνω στον Κοντογουλίδη. Και το γύρισμα του Μαρέσκα που δεν πήγε βέβαια προς την εστία. Κόρνερ ήταν η κατάληξη. Έχει πάει ο Ζαηρή και στην αριστερή πλευρά για να εκτελέσει με εσωτερικό φάλτσο βέβαια τώρα. Παρατηρήσεις εκεί. Για τα ελαιοτραφή, τον Παλάφας, ο Τουτού, ο Ζεβλάκοφ. Χαμός γίνεται στην περιοχή. Διώχνει ο Ελευθερόπουλος με τις γροθιές. Όχι πολύ μακριά ο Κότσιος σταματάει και απομακρύνει. Πάλι εδώ δεν τη βρήκε πολύ γεμάτα την μπάλα ο Ελευθερόπουλος για να την απομακρύνει. Ραούλ, μπράβο. Κοντράρει ο Κοντογουλίδης, δεν μπόρεσε να κλέψει. Πάλι ο Ισπανός θέλει να διορθώσει, δεν τα κατάφερε. Από τον Τζάνι και τον Κοντογουλίδη ο Μεδρίνος στον Τιμπαλά. Αλλαγή παιχνιδιού αριστερά. Πήγε να το κάνει μόνος του ο Τιμπαλά με τρίπλα και δεν του βγήκε, ενώ είχε ανέβει ο Βάντερσον και ήταν εύκολη πάσα εκεί αριστερά. Τώρα κάνει το φάουλο ο Κανακούδης. Διαμαρτύρονται στο βοηθό όλοι, και ο Κότσικος μαζί και ο Κανακούδης. Και το φάουλο αυτό στο Ζαηρή. Που θυμίζει τη φάση του 24ου λεπτού ακριβώς από το αντίστροφο βέβαια, αυτά είναι ανάποδα εστίες, σημείο. Ενώ θα φύγει ο Στολτίδης για την είσοδο του Γιάννη Παπαδόπουλου. Εδώ είναι ο Στολτίδης. Στο 74ο λεπτό. Ο Ζήκο που έχει να σκεφτεί βέβαια και άλλα πράγματα και τις δυνάμεις των παιχτών του, να έχει 11 φρέσκους στο γήπεδο πια για να διασφαλίσει αυτό το προβάδισμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν το κρατήσει ο Ολυμπιακός, επανέρχεται και χωρίς αγωνία για το αυριανό μάτς του Παναθηναϊκού στην κορυφή του πρωταθλήματος. Ανέβει δηλαδή στους 29, ο Παναθηναϊκός στιγμής έχει 28. Τάσιος δεν έχει προλάβει, λέει ο διαιτητής, είναι εκτός η μπάλα. Δείτε πάλι εδώ. Την κεφαλιά από το Ζεβλάκοφ. Την έξοδο του Ελευθερόπουλου. Βάζει το ένα χέρι. Πριν βάλει το άλλο, πέφτει πάνω στο συμπαίκτη του, τον Κοντογουλίδη. Και το σούτ εδώ με τις κόντρες που δεν πήγε βέβαια ποτέ στην εστία.
Για τον Μπάς τώρα η μπάλα πλάγια με τον Τζάνι. Στο Σαϊτιώτη που κινήθηκε έξυπνα εκεί πίσω από την άμυνα του Ολυμπιακού. Γλιστράει πάνω στη σέντρα με τα αριστερό. Παπαδόπουλος. Δεν απομάκρυνε σωστά. Νέο πλάγιο. Και ετοιμάζει και άλλη αλλαγή ο Πας. Γιώργο Μαρκόπουλε. Είμαι ο Μπακαγιόκο. Θα πάρει τη θέση αυτή τη φορά του Πάτρικ Ντιμπαλά. Μάλιστα. Βάζει έναν πιο κλασικό παίκτη περιοχής, αλλάζοντας επιθετικό. Μάχε το Μήτρογλου, βρήκε την μπάλα βέβαια με το κεφάλι, αλλά την έβγαλε πλάγιο και ο Ντάσιος είναι στην εκτέλεση. Ένα τέταρτο ακόμη. Με το παιχνίδι στο 0-1 από τον γκολ του 24ου λεπτού. Με σκόρερ το Ζεβλάκοφ. Το Μπάσα κρατάει πιο πολύ την μπάλα πλέον και πιο κοντά στην περιοχή του Ολυμπιακού, αλλά να έχει χάσει κάποιες καλές ευκαιρίες στην επανάληψη. Βλέπετε ότι έχει παίξει 2 λεπτά περισσότερο με την μπάλα ο Πας στο παιχνίδι. 21 λεπτά είναι τα 19 του Ολυμπιακού. Ωραίο γύρισμα του Τζάνι, πολύ ωραία έξυπνη πάσα για το Σαϊτιώτη. Ο Ντάσιος που βγάζει τη σέντρα με τη μία. Καλή σέντρα, την εξωτερώνει για την ώρα ο Καλίτσιος με την κεφαλιά και βοηθάει ο Ζαΐρη. Με τον Κανακούδη μάχεται εκεί. Μαροκινός που πέρασε στον ανοιχτό χώρο για τον Μήτρογλου που τρέχει. Πήγε να βγει ο Ελευθερόπουλος και έμεινε τελικά. Αφού είδε ότι δεν θα μπορούσε να προλάβει. Ο Μήτρογλου δεν έχει δεχτεί κάτι αντικανονικό και από τον Παλάφα. Έπεσε, δεν ζήτησε για κάτι βέβαια. Μετρινός. Ο Βάντερσον ανοιχτή μπαλιά για τον Ντιμπαλά. Ο Μέλμπερκ ήταν εκεί που έπρεπε. Μαρέσκα, κόβει ο Ντιμπαλά. Ο Ντουντού με τον Ντιμπαλά που κερδίζει με φάουλ. Δείχνει ο Δαλόκας. Ντιμπαλά που μόχθησε πάντως πολύ. Έδωσε βοήθειες και στην αμυντική λειτουργία της ομάδας του. Και φεύγει τώρα ο Κογκολέζος με το βέλτικο διαβατήριο. Παίζει σαν κοινοτικός δηλαδή. Για να περάσει τη θέση στον Μπακαγιόκο. Η αλλαγή αυτή στο 77. Με την είσοδο στο παιχνίδι του Ιμπραήμ Μπακαγιόκο. Εδώ είναι προσπάθεια του Ντιμπαλά. Με το πλασέ που φεύγει έξω λίγο πριν το τέλος του ημιχρόνου στο 44. Μια καλή φάση που έκανε δηλαδή ο Ντιμπαλά ως αγωνίστηκε. Ο Ιμπραήμ Μπακαγιόκο, επαναλαμβάνω, που μπαίνοντας έρχεται στη δεξιά πλευρά. Μένει όπως είναι ο Σαϊτιώτης στο κέντρο και ο Κοντοκουλίτης αριστερά. Αλλά εδώ είναι ο Όσκαρ που βγαίνει μπροστά. Δεν μπορεί ο Κότσιος να το σταματήσει. Τον εξωτερώνει Ελευθερόπουλος αλίπερο. Με έξοδο εκτός περιοχής και προβολή όπως είδατε. Μετάκλινη ουσιαστικά. Γλιτώνει ο Πας εδώ από αυτή την φαρμακερία αντεπίδεση, γιατί ο Ισπανός πετάει την μπάλα μπροστά. Βάζει το χέρι του εκεί ο Κότσιος για να τον ενοχλήσει. Δείτε τη στιγμή που πια έχει ξεφύγει, τον έχει βάλει και πίσω ο Όσκαρ. Τον πρόλαβε ο Ελευθερόπουλος. Δεν θα φτάσει μπάλα στον Μπακαγιόκο. Τον εξωτερώνει ο Ραουλ Μπράβο. Ενώ περίμενε ο Ivoriανός εκεί για την πρώτη του επαφή με την μπάλα. Νάτος. Κλεισμένος από 2. Την έκοψε για τον Ντάσιο. Τελικά θα κερδίσει ο αρχηγός του Πας. Μπακαγιόκο, πολύ άστοχο σουτ. Στην κίνηση θέλησε να γυρίσει με το αριστερό προς την εστία, αλλά την έστειλε πάρα πολύ μακριά. Αρχίζει πια να κοιτάζει και το χρονόμετρο των Παράσχος. Και ο κόσμος εδώ, αγωνιά, όρθιοι όλοι οι φίλοι του Πας. Στο 79 το 0-1 για τον Ολυμπιακό διατηρείται. Ένα 0-1 που αφήνει τον Μπάς στους 10 βαθμούς. Με τον Ατρόμητο να έχει 9 και να μην έχει παίξει ακόμη. Ατρόμητος που αγωνίζει αύριο στη Θεσσαλονίκη με τον Ηρακλή. Ο Λεβαδιακός ακριβώς από κάτω έμεινε στους 8 με την ήττα του στη Ξάνθη. Ο Μήτρογλου παίζεται, λέει ο βοηθός, πλασάρει και κάνει το 0-2. Εδώ διαμαρτύρονται οι παίκτες του Πας στο βοηθό, που όμως έχει την ευθεία και γυρίζει, κάνει τον Εύμα Ευθυμιάδης και λέει παίξτε. Ο Μήτρογλου βγαίνει μπροστά και κάνει το 0-2 στο 80 λεπτό. Πανηγυρίζει ο Ζήκο και στον πάγκο του Ολυμπιακού. Εδώ είναι ο Μήτρογλου που πετυχαίνει το τρίτο του φετινό γκολ.
Δείτε, καλύπτεται 100% ο Μήτρογλου εδώ και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι οι παίκτες εκεί που κινούν τα χέρια, κυρίως ο Βάντερσον ο Βραζιλιάνος, είναι αυτός που τον καλύπτει. Σε αυτή την πολύ έξυπνη πάσα, σε μικρό χώρο, βρίσκει την μπάλα μπροστά το Μήτρογλου για το ξεπέταγμα, το πλασάρισμα, το 0-2, νικώντας τον Ελευθερόπουλο πάνω στην έξοδο. Το λάθος εδώ στην άμυνα του πας έχει γίνει από τον Βάντερσον. Τον είδατε στο βάθος να καλύπτει. Στο 80 ο Ολυμπιακός φτάνει στο 0-2. Και πλέον, αν δεν κλειδώνει, τουλάχιστον αγγίζει την κατάκτηση των 3 βαθμών. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για τον Πας πια να ψάξει να βρει 2 τέρματα για να ισοφαρίσει το παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός φαίνεται ότι θα φύγει αλόβητος από τα Γιάννηνα. Ένας Ολυμπιακός που στο δεύτερο ημίχρονο, μη έχοντας τόσες δυνάμεις όσο το πρώτο μέρος, είναι χαρακτηριστικό αυτό. Έπαιξε παιχνίδι αυτοσυντήρησης, θα μου επιτρέψετε να πω. Ενώ ετοιμάζει τώρα και τον Ντομίνικο Καβαλάς, ακούμε. Ο Γάλλος θα περάσει στη θέση του Όσκαρ. Σε ρόλο αριστερού χαφ προφανώς θα τον δούμε τον Ντομί. Ο οποίος θυμίζουμε ότι η θέση του στον Ολυμπιακό είναι αριστερός μπακ. Ναι, η ιστορία είναι, Νίκο μου, ότι όπως βλέπεις, γιατί είσαι ακριβώς μπροστά σε αυτή την πτέρυγα και δίπλα στον μπάκο του Ολυμπιακού, παίζει πολύ από τη δεξιά του πλευρά ο Πας Γιάννενα. Θέλει να φορτώσει, όπως λέμε, ο Ζίκο στην κάλυψη της πτέρυγας αυτής. Άρα, νάτος εδώ, μπαίνει τώρα στη θέση του Όσκαρ. Λογικά θα τον δούμε, νάτος εκεί πηγαίνει κατευθείαν. Θα το δούμε να παίζει μπροστά στην ίδια πτέρυγα, στην ίδια πλευρά με τον Ραούλ Μπράβο. Προσφέροντας βέβαια πολύ περισσότερες ανασταλτικές λύσεις από ότι ο Ισπανός που μόλις βγήκε. Και πάμε και στην αλλαγή του Πας, Γιώργο Μαρκόπουλο. Τρίτη και τελευταία επιλογή του κύριου Παράσχου να περάσει στον αγωνιστικό χώρο τον Εστέμπαν Μπουχάν στη θέση του Πέτρου Κανακούδη. Μάλιστα. Και ο Αργεντινός χαφ λοιπόν στο γήπεδο, αντικαταστώντας τον Κανακούδη. Στην αλλαγή που κάνουν τα Γιάννενα. Τρίτη και τελευταία, όπως είπε πολύ σωστά και ο Γιώργος λίγο πριν. Αλλαγές που ήρθαν μαζί στο 82. Θέλει και έχει τη διάθεση ο Σαϊτιώτης, αλλά δεν ήταν δυνατό να προλάβει την μπάλα. Ο Κοπολίδης σταμάτησε ακριβώς πριν την τελική γραμμή, όπως είδατε. Ενώ από την Νίκος Γαβαλάς και ο Φετφατζίδης ετοιμάζεται. Έχει σηκωθεί για ζέσταμα. Ποια θα είναι η επόμενη αλλαγή, θα το δούμε βέβαια. Από τον Ζίκο. Που θυμίζω ότι έβαλε τον Γιάννη Παπαδόπουλο αντί του Στολτίδη στο 74ο λεπτό. Περνάει στο 82 και ο Ντομί αντί του Όσκαρ. Ο Ολυμπιακός έχει ήδη το 2-0 πια. Για να δούμε τον Πας. Το σουτ, το κάρι και μέσα ένα καταπληκτικό γκολ από την εκπληκτική βολίδα του Τζάνι, που πετυχαίνει το τρίτο του στη σεζόν. Και είχε και πολύ καιρό μάλιστα να σχοράρει. Ο Τζάνις πέτυχε γκολ στις 2 πρώτες αγωνιστικές με Ξάνθη και Παθραγικό. Και με αυτό το δεξί ασύλληπτο σουτ, που αν έχω δει καλά έχει βρει ελαφρά ο Νικοπολίδης. Η μπάλα περνάει στη μέσα πλευρά του οριζόντιου δοκαριού και στα δίχτυα. Στο 83 ο Πας μειώνει και δραματοποιεί το φινάλε. Δείτε εδώ τη βολίδα του Τζάνι. Ναι, τη βρίσκει λίγο ο Νικοπολίδης. Δοκάρι και κάτω. 1-2. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε, τι άλλο μπορεί να μας περιμένει στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Πας που κυνηγούσε πριν από 3 λεπτά όταν έγινε το 0-2, φαινόταν ότι κυνηγάει το απίθανο. Εδώ παίρνει ο Ιταλός τώρα κίτρινη κάρτα, ο Μαρέσκα. Στο 24ο λεπτό και δίνει οδηγίες ο Παράσχος για το ποιος θα εκτελέσει. Ζητάει από τον Τάσιο να πάει στην εκτέλεση του φάουλ. Ξεσηκώνεται ο κόσμος, ελπίζοντας ότι μπορεί να αλλάξει το σκηνικό. Παναλαμβάνω, στο 80 με το πλασέ του Μήτρογλου φαινόταν αδύνατον αυτό. Με βάση τις χαμένες προσπάθειες του Πας όλη την επανάληψη και το ότι ο Ολυμπιακός ήταν αυτός που σε μία από τις καλές του κόντρες, με το Μήτρογλου να κρύβεται ιδανικά από το offside, να καλύπτεται δηλαδή παίζοντας στο ξηράφι, όπως λέμε, από το Βάντερσον, τον Βραζιλιάνο, λάσαρε, έκανε το 0-2. Ντάσιος με πολύ δύναμη, εκεί στο πιστοδοκάρι είναι μόνος ο Νικοπολίδης, δεν πιέζεται καν. Το γκολ λοιπόν του Τζάνι αναπτερώνει τις ελπίδες των γηπεδούχων. Αλλά ο Ολυμπιακός ψάχνει γρήγορα την κόντρα με τον Μαρέσκα, που πατάει με το τακουνάκι στο Ντομί. Για χέρι φώναξαν οι δική του Πας, παίζεται Λεωταλούκος στον κοντά.
Το πλάγιο out για τον Μπάς από την προβολή του Ντάσκιου. Έχει βρει το Γάλλο. Μπάλα εδώ δείτε. Ναι, την έχει βρει ο Νικοπολίδης. Αλλά ήταν και έξω από την εστία. Πολύ ωραία κίνηση του Τζάνι, που πέρασε με αντίθετη φορά από το Μέλμπερκ. Ελευθερώθηκε και σούταρε με πάρα πολύ δύναμη. Πολύ όμορφο γκολ. Ελευθερόπουλος εδώ πάλι σαν λίμπερο με το κεφάλι. Ο Ζεβλάκοφ, να σας πω ότι προστίθεται στον κατάλογο των σκόρερ του Ολυμπιακού στο φετινό πρωτάθλημα. Αυτό το γκολ ήταν το πρώτο φέτος στο πρωτάθλημα μας. Ο 11ος παίκτης του Ολυμπιακού που σκόραρε. Ενώ αντίθετα και ο Μήτρογλου με το τέρμα πέτυχε, πήγε στα 3. Και ο Τζάνης γίνονται πρώτοι σκόρερ των ομάδων τους. Εδώ είδατε και με τη γραμμή αυτό που σας λέγαμε, το πώς καλύπτει ο Βάντερσον το Μήτρογλου. Ήταν καθαρό ούτως ή άλλως. Πλάσαρε πάρα πολύ όμορφα. Υποδεχόμενος την μπάλα, ζήγησε το βηματισμό του με τα αριστερό, τη ρέστηκε στη γωνία του Ελευθερόπουλου. Νικοπολίδης στο βολέ. Μπαίνουμε τώρα στο 87. 4 λεπτά και τις όποιες καθυστερήσεις θα παίξουμε από εδώ και πέρα. Μετρινός για χέρι διαμαρτύρεται του Ντουντού, το είδε και ο Δαλούκας. Φάουλ για τον Πάση. Θα δει και κάρτα ο Ντομή από τον Δαλούκα για αυτό το μαρκάρισμα. Και είναι σωστή απόφαση του διαιτητή. Ο νέος Ερθών Γάλλος στο 82 μπήκε και στο 87, στο 5 λεπτό πάνω, παίρνει και την κίτρινη κάρτα. Εδώ δείτε πάλι το φάουλ του στον Τάσκο. Ο Μπουχάν αντί του Κανακούδη λίγο πριν, στο 82, στο 87 ο Μπακαγιόκο αντί του Ντιμπάλα και ο Κοντογουλίδης που από το 67 πήρε τη θέση του Μαϊστόροβιτς. Οι αλλαγές του Παράσκου. Μεδρινός γεμίζει προς την περιοχή. Βγαίνει με δύναμη ο Ντουντού και ψάχνει κι άλλη αντεπίθεση ο Ολυμπιακός με τον Μήτρογλου που δεν φεύγει κάτω από τη μεσαία γραμμή. Και έχει 3 συμπαίκτες του με 3 αμυνόμενους στην κίνηση που κάνει. Προτιμάει πίσω στον Ντουντού. Τον ακολούθησε. Πάλι ο Μήτρογλου. Τώρα οργανώνεται η άμυνα του Πας. Βέβαια είναι πολλοί παίκτες και του Ολυμπιακού μπροστά. Ο Μπουχάν κυνηγάει. Η πάσα του Ζαερή δεν είναι καλή. Την εξουδετερώσε ο Βάντερσον, αλλά την ίδια στιγμή έχει γίνει φάουλ εκεί. Εδώ είναι ο Βραζιλιάνος που φωνάζει έχοντας πάρει την μπάλα. Ο διαιτητής έχει δώσει φάουλ του Τζάνι. Ένα φάουλ που στο 88 κρατάει τον Ολυμπιακό μπροστά. Του δίνει ανάσες την ώρα που ο Πας κερδίζοντας την μπάλα μπορούσε να βγει στην κόντρα. Νομίζω ήταν λανθασμένη η κίνηση του Τζάνι εκεί. Ο Βάντερσον πίσω είχε κάνει τη δουλειά του. Ένα ακόμη φάουλ λοιπόν για τον Ολυμπιακό, κοντά στην αντίπαλη περιοχή. Με στόχο το Μήτρογλου που υποδέχεται στο δεύτερο δοκάρι, γλιστράει. Κρατάει ο Μάρεσκα την μπάλα ψηλά με τον Ντουντού. Τα κουνάκια εκεί με τον Κότσιο, έχει περάσει μπάλα εκτός, είναι πλάγιο out. Πάλι στον Νίκο Γαβαλά ο λόγος. Νίκο. Θα αντικαταστήσει σε λίγο ο Τάσος Πάντος, τρίτη τελευταία αλλαγή για τον Ζήκο. Ο Ζήκο ο οποίος βγάζει μεσοεπιθετικούς και βάζει αμυντικούς στις τέργες για να κλειδώσει το αποτέλεσμα. Εδώ που έχει φτάσει πια στο 89, δεν μπορεί να τον αδικήσει κανείς. Μαρέσκα. Πιεζόμενος από τον Μπακαγιόκο, το λάθος του Τάλου είναι πλάγιο μπάλα. Νομίζω ότι νωρίτερα έβαλε τον Ντομίστε στο Όσκαρ, ο οποίος ανασταλτικά είναι γεγονός ότι στην πτέρυγα δεν βοήθησε καθόλου το Ραλ Μπράβο, ουσιαστικά μόνος το έπαιζε σπάνιος. Αυτό το διώξιμο τώρα του Γιάννη Παπαδόπουλου θα του κοστίσει την κίτρινη κάρτα. Και είναι κουτί, είναι θέμα πειρίας 100%, διότι πλέον μπάλες δίνουν αμέσως άλλες μπάλες οι πιτσιρικάδες γύρω-γύρω. Τι νόημα να πει κανείς ότι την έστειλε μακριά ο Παπαδόπουλος για να κερδίσει χρόνο, από τι? Δεν θα συνεχιστεί με την ίδια μπάλα το παιχνίδι, αλλήμον. Η απειρία του μικρού εδώ και ο υπερβάλλον Ζήκος. Ο Ντάσκιος πηγαίνει στην εκτέλεση ενώ πατήσαμε πια στο 90 λεπτό. Αυτό διανύουμε. Και μετά θα γίνει και η αλλαγή του Πάντου που είναι έτοιμο στην πλάγια γραμμή. Όλο το σύνολο των παικτών των δύο ομάδων. Η κεφαλιά γκολ, το γκολ από τον Ιμπραήμ Μπακαγιόκο που ισοφαρίζει για τα Γιάννενα.
Μοναδική ανατροπή στο 90. Βάζει φωτιά στην εξέδρα ο Μπακαγιόκο με την κεφαλιά που περνάει κάτω από την αγκαλιά του Νικοπολίδη. Εξαιρετική εκτέλεση του Ντάσιου και τα απίθανα γίνονται φυκτά. Στο 0-2 του Μήτρογλου βιάστηκα και εγώ να πω ότι πλέον έδειχνε αδύνατο να γυρίσει ο ΠΑΣ το παιχνίδι, να βρει 2 γκολ, ότι δεν είχε καταφέρει 80 λεπτά. Και με τον Ιμπραήμα Μπακαγιόκο ολοκληρώνει 7 λεπτά μετά το γκολ του Τζάνι στο 83 την ανατροπή του αποτελέσματος. Το φέρνει στην ισοπαλία. Πανηγυρίζουν και στα μπαλκόνια όπως βλέπετε. Εδώ είναι ο Μπακαγιόκο. 4 λεπτά θα έχουμε επιπλέον χρόνο. Ντάσιος με πολύ ωραίο τρόπο. Μπακαγιόκο σκάει μπάλα ακριβώς εκεί που πέφτει ο Νικοπολίδης για να γίνει το 2-2. Μαζί με το Σαϊτιώτη, ακάλυπτη από το Ραούλ Μπράβο και τον Ζεβλάκοφ. Ο ένας ήταν πιο μπροστά, ο άλλος είναι στην πλάτη των δύο. Μπακαγιόκο πηδάει πίσω από τον Ισπανό και ισοφαρίζει. Και ο Παράσχος βέβαια στους 7 ουρανούς. Αναβάλλεται η αλλαγή, η είσοδος του Τάσου Πάντου μετά την ισοφάριση του ΠΑΣ. Στο 90. Μέσα σε 8 αγωνιστικά λεπτά από το 83 μέχρι το 90 ο ΠΑΣ γυρίζει από το 0-2 και βγαίνει και πάλι στην κόντρα με δυνάμεις, έχοντας και φρέσκα πόδια μες στην 11 πια, και τον Μπακαγιόκο και τον Κοντογουλίδη και τον Μπουχάν. Εδώ είναι το φάουλ που κερδίσει ο Παπαδόπουλος. Το δεύτερο από τα 4 λεπτά των καθυστερήσεων. Η ισοπαλία, αποτέλεσμα ανάσα για τον ΠΑΣ, που μάλιστα κάνει πιο δραματική ανατροπή, τουλάχιστον μέχρι τα μέσα του δρόμου, γιατί δεν νικάει. Στην ισοφάριση το πήγε το μάτς. Από ό,τι είχε κάνει με την ΑΕΚ, εκεί είχε γυρίσει από το 0. Εδώ γυρίζει από το 0-2 και μάλιστα από το 80 και μετά τα 2 γκολ. Όταν και δέχτηκε το δεύτερο τέρμα. Θυμίζω ότι με την ΑΕΚ στο 80 έχει ισοφαρίσει. Και τα αναφέρω αυτά τα μάτς γιατί δείχνουν την ψυχική δύναμη του ΠΑΣ στα συγκεκριμένα παιχνίδια κόντρα σε μεγαλύτερους αντιπάλους. Ταυτόχρονα όμως θα είναι μάλλον, αν μείνει, ενώ εδώ έχουμε ένταση πια μετά από αυτό το μαρκάρισμα. Ευτυχώς με την παρέμβαση των ψυχρεμότενων δεν επεκτείνεται. Ο Μήτρογλου φωνάζει για τη φανέλα. Βαλούκας και σφυρίξει το φάουλ. Για την ξαναδούμε τη φάση. Εδώ δείτε, ναι, τον έχει βρει με τα πόδια ο Βάντερσον. Και μετά δεν έχει κάνει τίποτα απολύτως ο Μήτρογλου. Δεν ξέρω γιατί διαμαρτύρει, γιατί φώναζε οι συμπαίκτες του Βάντερσον και ο κόσμος. Ο Βάντερσον, κάνοντας πίσω βήματα, κάνει καθαρά το φάουλ στο Μήτρογλου, ο οποίος δεν έχει κάνει τίποτα στον αντίπαλο του. Τράβηξε και τα πόδια του από εκεί. Παναβάνω, αν μείνει αυτή η ισοπαλία, ο Ολυμπιακός μένει πίσω από το Παναθηναϊκό, ένα βαθμό που παίζει αύριο και που αποκτά πλέον την δική του ευκαιρία κόντρα στον Αστέρα Τρίπολης να πάει με διαφορά ασφαλείας στον ντέρμπι του Καρεσκάκη την άλλη εβδομάδα. Θα ψάξει δηλαδή το συν 4. Βάντερσον εκτός γηπέδου, φάουλ για τον Ολυμπιακό, εκτελεί ο Ζαηρή, που έμεινε στο παιχνίδι λόγω της σοφάρης του ΠΑΣ, θυμίζω. Και από τα δικά του στημένα έχουν γίνει οι πιο καλές φάσεις του Ολυμπιακού σήμερα. Εκτέλεσε Ελευθερόπουλος με τις γροθιές, ενώ είναι και δύο παίκτες στο έδαφος. Ο Ντουντού ήταν ο ένας. Μπακαγιόκο θέλει να βγάλει την κόντρα. Κυνηγάει ο ίδιος, πρόλαβε την μπάλα, τον ρίχνει ο Ραούλ Μπράβο, είναι φάουλ. Διώχνει και την μπάλα μακριά και παίρνει και φάουλ και κάρτα, συγγνώμη, και ο Μπράβο. Αντιδρώντας και αυτός με πεδαριώδη τρόπο, όπως έκανε νωρίτερα ο πιτσιρικάς ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Έδιωξε την μπάλα ο Ισπανός. Ο Κότσιος, έχω την εντύπωση ότι είναι. Όχι, ο Κότσιος είναι. Όχι, Νόρθιος είναι εδώ στο κέντρο μαζί με τον Παλάφα. Ο Ντάσιος, ο Βάντερσον, όλοι εδώ. Ο Ντογουλή, ο Σαϊτιώτης ίσως να είναι. Το Σαϊτιώτη δεν βλέπω μπροστά. Ο Ντογουλίδης, ο Μπακαγιόκο είναι όλοι. Ο Σαϊτιώτης πρέπει να είναι, ναι. Νάτος. Γιώργος Σαϊτιώτης με τον Ντουντού στη φάση του φάουλ του Ζαηρή. Που με δικό του φάουλ έδωσε την ευκαιρία στο Ζεβλάκοφ στο 24 για το 1-0. Από δικό του φάουλ ο Ντουντού έκανε μια πολύ όμορφη κεφαλιά, την οποία εξωτερώσε με καταπληκτική απόκρουση ο Ελευθερόπουλος. Σφυρίζει ο Δαλούκας πάλι πίσω την μπάλα. Τώρα βέβαια έχουμε υπερβεί τα 4 λεπτά, αλλά έχουμε μεγάλο κομμάτι καθυστερήσεων στις καθυστερήσεις. Νομίζω ότι
Όταν ξαναρχίσει το παιχνίδι, πρέπει τουλάχιστον 1 λεπτό να κρατήσει ο διαιτητής για να φτάσουμε στην ολοκλήρωση του μάτς. Το Μεντρινό να σκάβει την μπάλα με στόχο τον Κοντογουλίδη, που στο πάρει και γυρίζει με ανάποδο ψαλίδι μακριά ο Μέλμπεργκ. Όχι πολύ. Ο Μπουχάν με το κεφάλι. Κεφαλιά του Κοντογουλίδη δύσκολη στην αγκαλιά του Νικοπολίδη. Που κάνει το βολέ και σφυρίζει ο Δαλούκα στο τέλος. Περίπου στα 5 λεπτά των καθυστερήσεων. Αντί για τα 4 κράτησε παραπάνω χρόνο. Ο κόσμος έχει ξεσπάσει και αποθεώνει τους παίκτες του ΠΑΣ για την επική ανατροπή που ξεκίνησε με το βαρύ, το δίκος άλλο, 0-2 στην πλάτη του 80 λεπτού με τον πλασέ του Μήτρογλου. Το ξεκίνησε ο Τζάνης με ένα ασύλληπτο σουτ που, να μου επιτρέψετε την έκφραση, πήρε μέσα τα χέρια του Νικοπολίδη, γιατί βρίσκει την μπάλα αλλά δεν μπορεί να τη βγάλει. Πηγαίνει στη μέσα πλευρά στο οριζόντιο δοκάρι και καταλήγει στα δίκτυα. Και ολοκληρώνεται με την κεφαλιά του Μπακαγιόκο στο φάουλ του Ντάσιου, που στέλνει την μπάλα να περάσει κάτω από το σώμα του Αντώνη Νικοπολίδη και να πάει στα δίκτυα στο 90. Και γι' αυτό οι Γιαννιώτες μένουν όλοι στο γήπεδο, ενώ οι παίκτες του Ολυμπιακού αποχωρούν. Μένουν στο γήπεδο όπου θα γνωρίσουν το δίχως άλλο την αποθέωση από τον κόσμο για τη μεγάλη προσπάθεια στο μάτς. Θυμίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο ο ΠΑΣ ήταν γενικά καλύτερος, είχε ευκαιρίες με τη βολίδα του Κανακούδη στο 46 που έδιωξε ο Νικοπολίδης, του Σαϊτιώτη τη φάση στο 52 που την κόντρα ο Ζεβλάκοφ, στο 56 το σουτ του Μπαλάφα με τη σέντρα του Μπαλάφα με την κεφαλιά του Τζάνι που έφυγε out, στο 65 τη σέντρα του Ντάσιου που ο Σαϊτιώτης δεν μπόρεσε να βάλει το πόδι του σε αυτή τη χαμηλή σέντρα σουτ και να ισοφαρίσει, και από εκεί μετά βέβαια τα 2 γκολ. Βλέπετε με 6 σουτ σε κάθε πλευρά, 5 κεφαλιές από τον ΠΑΣ, 3 από τον Ολυμπιακό, κάποια από τα στοιχεία του αγώνα. Αυτό μετράει βέβαια είναι το σκορ, το τελικό που είναι 2-2. Γιώργο Μαρκόπουλες, ακούμε αμέσως. Έχουμε κοντά μας τον Πέτρο Κανακούδη, ένα σπουδαίο μάτς έτσι όπως εξελίχθηκε, με τρομερή ανατροπή, με πολύ δύναμη. Ένα σχόλιο. Νομίζω ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι. Ο κόσμος απόλαυσε θέαμα, γκολ. Δεν καταφέραμε να κερδίσουμε, κατεβήκαμε για να κερδίσουμε, δεν φοβηθήκαμε τον αντίπαλο. Και νομίζω στο αποτέλεσμα αυτό το σημερινό βοήθησε και ο φανταστικός κόσμος που απόψε μας στήριξε πολύ. Συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα και νομίζω από αυτό το παιχνίδι και μετά αλλάζουμε σελίδα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα είστε καλά. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν από τον Πέτρο Κανακούδη. Νομίζω ότι εκεί που μπορεί να εστιάσει κανείς είναι σε αυτό που μας έλεγε και ο Βασίλης ο Παπαγγέλης όταν συζητούσαμε στο pre-game του αγώνα. Το επανέλαβα και στη διάρκεια του παιχνιδιού. Στο ότι οι όποιες ελπίδες του ΠΑΣ ξεκινούσαν και κατέληγαν στην πίεση ψηλά στον Ολυμπιακό. Για να το κουράσει, για να εκμεταλλευτεί τα λάθη στις αντιδράσεις των Ερυθρόλευκων που είχαν πολλά κενά, που είχαν πολλές απουσίες. Όταν το έκανε ο ΠΑΣ στο πρώτο ημίχρονο, ένα 20 λεπτό ήταν κυρίαρχος. Μετά τον γκολ που δέχτηκε, φάνηκε να χάνει την αυτοπεποίθησή του. Τα πατήματά του στο γήπεδο, κυριάρχησε ο Ολυμπιακός, είχε καλύτερες στιγμές. Είχε ευκαιρίες με τον Όσκαρ στο 32 και τον Τουτού στο 34 να κλειδώσει από νωρίς το αποτέλεσμα. Στο δεύτερο μέρος όμως, που πάλι εφάρμοσαν οι παίκτες του Παράσκου ότι από το ξεκίνημα του αγώνα, κατάφεραν να πιέσουν, να μαζέψουν τον Ολυμπιακό πίσω, να ελέγξουν το γήπεδο, να κάνουν ευκαιρίες και δεν πτωήθηκαν ούτε στο 0-2. Αντίθετα, με ένα γκολ του Μήτρογλου που φαίνεται ότι θα τους ρίξει στο καναβάτσο, έδειξαν να θεργεύουν, να προσπαθούν να αντιδράσουν. Ήρθε το γκολ με τη βολίδα του Τζάνι στο 83 και η σοφάριση του Μπακαγιόκο στο 90. Δεν νομίζω ότι έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν έχουν κάτι, όχι, δεν νομίζω, ούτε συνάδελφοι στον αγωνιστικό χώρο. Περισσότερο ρεπορτάζ για το παιχνίδι των Ιωαννίνων θα δείτε στη συνέχεια. 2-2 το τελικό αποτέλεσμα. Ο ΠΑΣ με τον Ολυμπιακό παίρνει βαθμό για πρώτη φορά από τις 24 Μάρτιου του 91 από εκείνο το ισόπαλο 0-0. Σε παιχνίδι πρωταθλήματος. Εμείς εδώ ολοκληρώνουμε θυμίζοντας ότι με αυτό το αποτέλεσμα ο Ολυμπιακός πηγαίνει στους 27 βαθμούς. Είναι αυτή η τρίτη του ισοπαλίας στη σεζόν. Πρώτη μακριά από την έδρα του που είχε 5 νίκες σε εισάριθμα μάτς και δεύτερη σερί μετά το 1-1 με τον Ηρακλή. Αυτές οι δύο ισοπαλίες τον αφήνουν ένα βαθμό πίσω από τον Παναθηναϊκό που παίζει αύριο με τον Αστέρα και θα έχει ίσως και την ευκαιρία ο Παναθηναϊκός, αν νικήσει στο αυριανό παιχνίδι, να πάει με ασπίδα ασφαλείας στο Φάληρο στο μεγάλο ντέρμπι της άλλης εβδομάδας. Για τον Ολυμπιακό βέβαια προέχει το match revanche στην Ολλανδία με την Alkmaar. Εκεί πια εστιάζεται το ενδιαφέρον της ομάδας του Ζήκο και των φίλων του. Να είστε καλά, θα τα πούμε και στη συνέχεια στην εκπομπή που ακολουθεί. Μείνετε συντονισμένοι στο Nova Sports 1 για να παρακολουθήσετε την εκπομπή με τον Μανώλη Δράκο αμέσως μετά.